Ίσως για τους μη προειδεασμένους ο τίτλος της απόψινής μας των τεσσάρων αυτών συναντήσεων θα σας ξενίζει. Θα σας ξενίζει διότι ουσιαστικά αντί να μετέχουμε στους πανηγυρισμούς για τα 200 χρόνια της ελευθερίας μας, θρηνούμε αυτό που χάθηκε. Όχι γιατί έσβησε στο παρελθόν της ιστορίας, αλλά γιατί αποδομήθηκε. Και όταν λέμε αποδομήθηκε, σημαίνει ότι διαχειρός κάποιου. Το δεύτερο σημείο έχει να κάνει με το γεγονός ότι αυτή η αποδόμηση προειδεάζει ότι αυτό το οποίο έφυγε από τη ζωή μας ήταν πάρα πολύ σημαντικό και ως προς πολλά ανώτερο από αυτό που έχουμε. Τι ήταν λοιπόν αυτό το οποίο αποτελεί, όπως το χαρακτηρίζω, οικουμενικό ελληνισμό? Ξέρετε, και άλλοι χρησιμοποιούν την έννοια της οικουμένης με έναν τρόπο που αναφέρεται σε κάτι απροσδιόριστο, μη οριοθετημένο πολιτισμικά, πολιτικά και βεβαίως από την άποψη της συγκρότησής του σε ιστορικό χρόνο, εννοώντας την γη που είναι κατοικημένη. Αυτή είναι η μία όψη του πράγματος. Η άλλη έννοια της οικουμένης είναι, αναφέρεται στον ιστορικά διαμορφωμένο και διούμενο κόσμο του ελληνισμού από τον Αλέξανδρο μέχρι το τέλος της τουρκοκρατίας. Θα μου πείτε, ποια σχέση έχει η τουρκοκρατία με αυτόν τον οικουμενικό ελληνισμό και ποια σχέση έχει με τον προηγούμενο ελληνισμό, δηλαδή της λεγόμενης κλασικής ή προκλασικής εποχής? Αυτό είναι κάτι το οποίο συζητιέται πάρα πολύ σήμερα. Και πρέπει να πω ότι στην ελληνική περίπτωση συναντούμε κάτι εντελώς παράδοξο. Τι είναι αυτό το εντελώς παράδοξο? Είναι ο μόνος λαός που δεν τα έχει βρει με την ιστορία του, με το παρελθόν του. Τι φταίει, το παρελθόν του ή το παρόν του? Αυτό το ερώτημα πρέπει να απαντηθεί. Γιατί εάν δεν απαντηθεί, τότε επιβεβαιώνεται μεν το γεγονός ότι αυτός ο κόσμος, ο τωρινός, ο ελληνικός, δεν τρέφει καμία εκτίμηση για τον εαυτό του, όπως δεν τρέφει καμία εκτίμηση για το παρελθόν του. Διότι όταν ντρέπεται κανείς για το σπίτι του, σημαίνει ότι φέρνει μαζί του και μία βαριά κληρονομιά που προσδιορίζει την ίδια τη ζωή του πέραν του σπιτιού του, πέραν της οικογένειάς του, ως χαρακτήρας, ως ύπαρξη, ως δομή, ως τρόπο σκέψης, ως επιδίωξη, επιδιώξεις μέσα στη ζωή και στην κοινωνία ή στον κόσμο που ζει. Άρα λοιπόν αυτή η έλλειψη αυτοεκτίμησης, θα έλεγα και η απαγόρευση στον εαυτό μας να σκεφτόμαστε. Όταν θα παρατηρήσετε ότι όταν σκεφτόμαστε, σκεφτόμαστε με
όχι με τους όρους της δικής μας σκέψης, όχι με τους όρους των πραγματικοτήτων της ελληνικής κοινωνίας, αλλά με τους όρους της δύσεως. Αν πείτε κάπου μία σκέψη, θα σας πούν, θα σας αντιτείνουν, εφαρμόζεται κάπου αλλού. Ή αν εσείς θελήσετε να κάνετε κάτι, ή η πολιτική μας, ή οποιοδήποτε να κάνει κάτι στην Ελλάδα, τι λένε. Δεν κοιτάμε και λίγο τι κάνουν οι άλλες χώρες, οι δυτικές χώρες εννοείται, οι ευρωπαϊκές. Δηλαδή, ζούμε στη βάση ενός πρότυπου αναφοράς, το οποίο όχι μόνο το δεχθήκαμε, συγγνώμη, απορρίπτοντας και απαξιώνοντας και το παρελθόν μας, αλλά συγχρόνως βρισκόμαστε στη θέση να έχουμε παραιτηθεί και από μια στοιχειώδη αυτονομία σκέψης. Δηλαδή να σκεφτόμαστε όπως θα σκεφτεί ένας Γάλλος, ένας Γερμανός, μέσα στο συγκεκριμένο κλίμα περιβάλλον της Ευρώπης, αλλά με έναν αυτόνομο πρωτότυπο τρόπο, εκτιμώντας και συνεκτιμώντας τα δικά μας προβλήματα. Όταν τίθεται τέτοιο ζήτημα, ποια είναι η απάντηση? Μα εμείς είμαστε στα χάλια μας. Από εκεί θα αντιγράψουμε. Τι είναι αυτό λοιπόν που δημιουργεί αυτή την αντίφαση και την απαξίωση του ίδιου του εαυτού μας? Για να δώσουμε απάντηση, πρέπει να σκεφτούμε τι ήταν ο ελληνισμός στην ιστορικότητά του, μέχρι πότε υπήρξε ελληνισμός, γιατί υπάρχει και η άποψη ότι μέχρι μια ορισμένη περίοδο που περίπου ταυτίζεται με τους ρωμαϊκούς χρόνους υπήρχαν Έλληνες, αλλά μετά έγιναν απλώς ελληνόφωνοι, δηλαδή μια άμορφη μάζα που εκινείται στην ιστορία ανάλογα με τις συνθήκες, αλλά που δεν ήταν Έλληνες, και μάλιστα πολλοί διατείνονται ότι μετά τη Ρώμη οι Έλληνες γίνανε Ρωμαίοι, παρέμειναν δηλαδή Ρωμαίοι μέχρι το τέλος της Ρωμαϊκής εποχής, και όταν εξέλιπε η Ρώμη και οι Ρωμαίοι, ξαφνικά γίνανε οι Έλληνες Ρωμαίοι. Και ότι ξανά γίνανε Έλληνες με την άλωση του Βυζαντίου, δηλαδή στην Τουρκοκρατία, κάποια στιγμή. Άλλοι θα πούν μετά το 1204, άλλοι θα πούν με πιο ενδιαφέροντα τρόπο με την Επανάσταση και κυρίως μέσω του ελλαδικού κράτους, και άλλα παρόμοια τα οποία μας διδάσκονται σήμερα. Τι ήταν λοιπόν αυτός ο ελληνισμός πριν, τι στόχευε ο ελληνισμός της Τουρκοκρατίας, τι έγινε τελικά με την Επανάσταση και ποιες ήταν οι συνέπειες, το αποτέλεσμα δηλαδή της Επανάστασης, τι συνέβη στην μετά την Επανάσταση εποχή. Για να μιλήσουμε για όλα αυτά, πρέπει ακριβώς να ορίσουμε τι ήταν το παρελθόν, το ελληνικό παρελθόν, ποια σχέση του με το ιστορικό παρελθόν, το απότερο, άρα το προ της Τουρκοκρατίας, ποια επίσης η σχέση του με τη Δύση, με τους γείτονές του, κυρίως με τη Δύση. Και, γιατί εκεί τίθεται το μεγάλο ζήτημα, πώς θα συγκριθεί δηλαδή σε σχέση με τους γείτονές του της Δύσεως. Εκεί έχουμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα, το οποίο θα μας θέσει σε διαδικασία σύγκρισης. Ήταν ανώτερο ή όχι? Γιατί όλη η συζήτηση γίνεται από τη στιγμή που δημιουργείται στον ελληνικό κόσμο ένα κράτος μετά την Επανάσταση, το οποίο αποκαλείται δυτικό, που είναι και δυτικό ούτως ή άλλως, και που έρχεται ακριβώς να εγκατασταθεί και να διαχειριστεί την ελευθερία των Ελλήνων, να εγκαταστήσει εκεί στους κόλπους του την ελευθερία των Ελλήνων. Τι ήταν αυτό λοιπόν το παράδειγμα, και τι είναι και το σημερινό παράδειγμα σε σχέση
και ως προς την ιδιοσυστασία του, αλλά και σε σχέση με το παρελθόν του, του ελληνισμού. Έπειτα, το ερώτημα που τίθεται είναι, αφού μιλάμε για αποδόμηση του οικουμενικού ελληνισμού, ας πούμε, του προγενέστερου της επανάστασης ελληνισμού, πρέπει επίσης να θέσουμε το ερώτημα ποιος το αποδόμησε. Δηλαδή, κατέρευσε από μόνο του, εξαφανίστηκε όπως εμφανίστηκε ως εκ θαύματος ή κάποιος το κατάργησε. Εδώ υπησέρχεται ακριβώς η προβληματική και η διερώτηση, αν θέλετε, εάν το κράτος αυτό της Δύσεως, άρα όπως λέγεται της νεωτερικότητας, δηλαδή της νεότερης εποχής, έχει ευθύνη και εάν επομένως έχει ευθύνη για την κατάργηση αυτού του οικουμενικού ελληνισμού, εάν ήταν αναπόφευκτο, δηλαδή ανώτερο από τον οικουμενικό ελληνισμό και από αυτό που επεδίωκε με την επανάστασή του ή όχι. Άρα λοιπόν το ερώτημα που τίθεται είναι τι επεδίωκαν οι Έλληνες στην επανάσταση. Για να θέλουν να, για να επαναστατήσουν σημαίνει ότι είχαν ένα πρόταγμα, δηλαδή ένα σκοπό. Ήθελαν να φτιάξουν ένα κράτος. Ποιο ήταν αυτό το κράτος? Δηλαδή ο Ιψηλάντης, η Φιλική Εταιρεία θέλανε αυτό το κράτος το οποίο εμφυτεύτηκε στη συνέχεια μετά ουσιαστικά το τέλος της Επανάστασης ή επεδίωκαν κάτι άλλο και το ήθελαν στην Πελοπόννησο ή είχαν άλλο σκοπό ως προς τη γεωγραφία του ελληνικού κόσμου. Είναι λοιπόν μια σειρά από ζητήματα τα οποία καλούμαστε να απαντήσουμε, αλλά για να απαντήσουμε σε αυτά με πιστικότητα πρέπει να λύσουμε το γόρδιο δεσμό. Πώς θα ιστορίσουμε τον ελληνικό κόσμο των δύο αυτών αιώνων από την Επανάσταση, με βάση τα πεπραγμένα του κράτους ή τα πεπραγμένα του έθνους? Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, πρέπει, όπως είπα, να διευκρινίσουμε τι είναι αυτό το κράτος, εάν το επεδίωκαν ή εάν υπήρχε έθνος πριν, γιατί για να βεβαίως θεωρείται αυτονόητο ότι θεωρούμε μάλλον αυτονόητο ότι επαναστατήσαμε επειδή υπήρχε η αιτία της επανάστασης. Όχι γιατί πίνοντας καφέ κάποια στιγμή είπαμε ας κάνουμε και μια επανάσταση. Οι Γάλλοι παραδείγματος χάρη επαναστάτησαν εναντίον της απολυταρχίας γιατί ήθελαν να αποσύσουν τη φεουδαρχία και στο τοπικό επίπεδο με τα φέουδα, οι δουλοπάρικοι, και στο κεντρικό επίπεδο το κράτος της απολυταρχίας που είναι το φεουδαλικό κράτος, οι Λουδοβίκοι κλπ. Προέταξαν εκεί την έννοια του έθνους για να την αντιτείνουν στο πολιτικό σύστημα της απολυταρχίας, δηλαδή να ανατρέψουν την απολυταρχία και να εγκαθιδρύσουν ουσιαστικά αυτό το κράτος που έχουμε σήμερα. Οι Ρώσοι στις αρχές του 20ου αιώνα διέπραξαν την επανάστασή τους διότι ήθελαν να ανατρέψουν το παλαιό καθεστώς και να εγκαθιδρύσουν με βίαιο τρόπο μια νέα πραγματικότητα, όπως και οι Κινέζοι. Οι Έλληνες γιατί επαναστάτησαν? Για να ξέρουμε γιατί επαναστάτησαν. Γιατί πολλοί μας λένε ότι η επανάσταση ήταν κοινωνική. Άλλοι μας λένε ότι ήταν φιλελεύθερη. Τι ήταν τελικά? Γιατί όποιοι λένε ότι είναι κοινωνικοί ή φιλελεύθεροι αποκρύπτουν και πρέπει να το συζητήσουμε ότι ήταν εθνική. Δηλαδή δεν ήταν όπως οι Γάλλοι που επαναστάτησαν εναντίον του κυβερνήτη τους που ήταν απολυταρχικός άρχοντας βεβαίως, δηλαδή συγκέντρωνε αυτή την προϋπόθεση αλλά εθνικά, εθνοτικά αν θέλετε, πολιτισμικά ήταν Γάλλος. Εν προκειμένου
οι Έλληνες επαναστάτησαν εναντίον ενός ξένου ζυγού. Άρα, στον πυρήνα της η επανάσταση αυτή, αφού ήθελαν να αποτινάξουν το καθεστώς ενός ξένου κυρίαρχου, είναι εθνική. Άλλωστε, κανείς πια από όλους αυτούς, παρόλο που ιδεολογικά θέλουν να μας σερβίρουν για να νομοποιήσουν άλλα πράγματα στη συνέχεια, τον κοινωνικό ή τον φιλελεύθερο χαρακτήρα της Επανάστασης, κανείς δεν αμφισβητεί το γεγονός αυτό, ότι είναι η πρώτη εθνική επανάσταση που συμβαίνει στη νεότερη ιστορία. Διάφοροι λένε ότι για να την αποδυναμώσουν ότι είναι η πρώτη επανάσταση εθνική στην Ευρώπη και ότι προϋπήρξε πέραν της Ευρώπης η Αμερικανική και η εκείνη των χωρών της Λατινικής Αμερικής. Είναι λάθος. Οι επαναστάσεις αυτών των λαών της Αμερικής δεν είναι υπό την καθαρή έννοια εθνικές. Θέλουν να αποτινάξουν τον κάτοχο της πολιτικής τους εξουσίας που είναι ομοεθνής. Εν το γίγνεσθε, δηλαδή τα επιμέρους συμφέροντα, στη διαδικασία αποκτά εθνικά χαρακτηριστικά. Εν σπέρματι δηλαδή, εν υπάρχει το εθνικό στοιχείο. Δεν είναι αυτό το κυρίαρχο στοιχείο το οποίο υπαγορεύει την Επανάσταση. Αυτό δεν το απαντάμε μόνο στην Λατινική Αμερική και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το συναντάμε παντού όπου υπήρξαν αποικίες που εν το μεταξύ βεβαίως απέκτησαν και εθνικά χαρακτηριστικά διότι ζυμώθηκαν, επειδή ήταν διαφορετικοί λαοί αλλά χωρίς ταυτότητα, ζυμώθηκαν μέσα στο κλίμα της νεωτερικότητας και εκεί μετακενώθηκε από την Ευρώπη το εθνικό στοιχείο πολύ αργότερα. Αλλά η Ελληνική Επανάσταση είναι η πρώτη επανάσταση με εθνικά χαρακτηριστικά και που το ζήτημα των εθνοτήτων, δεν πρέπει να το αγνοούμε, ετέθη για πρώτη φορά στη νεότερη ιστορία από τον Ιωάννη Καποδίστρια ως Υπουργό Εξωτερικών της Ρωσίας, ο οποίος όμως υπηρετούσε τα ελληνικά συμφέροντα και γι' αυτό έθεσε λοιπόν το ζήτημα της εθνικής οντότητας των Ελλήνων για να διεκδικήσει μεταξύ των ευρωπαϊκών χωρών που διαμόρφωναν τον γεωπολιτικό χάρτη της Ηπείρου το 1815 στο συνέδριο της Βιέννης. Άρα λοιπόν το ερώτημα να ιστορίσουμε τα πεπραγμένα αυτού του λαού με βάση αυτά του κράτους ή αυτά του ελληνικού λαού, δηλαδή του έθνους, είναι μείζον θέμα, αλλά προϋποθέτει να επιλύσουμε το ζήτημα πάλι του παρελθόντος. Τι ήταν αυτό λοιπόν το παρελθόν? Αυτό θα μας απασχολήσει σήμερα. Στην επόμενη συνάντησή μας θα μας απασχολήσει η Επανάσταση και ό,τι συνέβη στη συνέχεια μέσα στην Επανάσταση ή στο τέλος της Επανάστασης, δηλαδή με τον Καποδίστρια, τη διαμάχη του με τον Κοραή και τη συγκρότηση του ελλαδικού κράτους. Στη συνέχεια θα εξετάσουμε αυτή την ιστορική πορεία της αποδόμησης του μείζωνος ελληνισμού μέχρι το 1922 και θα φτάσουμε μέχρι να εξετάσουμε κάποια ιδιαίτερα στοιχεία αυτού του λαού της Ελλάδας, τα οποία στοιχεία ανάγονται στο ιστορικό του παρελθόν, είτε ως νοοτροπίες, είτε ως πραγματικότητες, είτε και ως εκφυλισμός, αν θέλετε, δηλαδή συμπεριφορές που δεν συνάδουν με τον χαρακτήρα των ανθρώπων, αλλά που τους οδηγεί κάποια άλλη πραγματικότητα να συμπεριφέρονται έτσι. Και βεβαίως στο τέλος που θα συζητήσουμε για το ζήτημα, το μείζον ζήτημα του παρόντος, δηλαδή ουσιαστικά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κυρίως από τη μεταπολίτευση,
όπου συνεκτιμώντας μια τροχιά εξέλιξης έχουμε πάρα πολλά φαινόμενα τα οποία τα συναντάμε στο παρελθόν, αλλά που τίθενται με πολύ διαφορετικό τρόπο στη σχέση μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής και που εμπλέκονται και διαπλέκονται με ό,τι συμβαίνει σήμερα στον κόσμο. Άρα, εκεί θα μιλήσουμε για την προοπτική της ελληνικής κοινωνίας και ποια είναι, αν θέλετε, σε εισαγωγικά τα αίτια της ελληνικής κακοδαιμονίας. Στη σημερινή μας λοιπόν συνάντηση θα δούμε τι ήταν αυτός ο ελληνικός κόσμος, άρα ο οικουμενικός ελληνισμός, πώς συνδέεται με το παρελθόν, το απότερο παρελθόν σε αυτό τον ιστορικό κόσμο και η σχέση του με τους άλλους λαούς, δηλαδή με αυτούς που συμβαδίζουν ουσιαστικά, που συμβαδίζει για την μετάβαση στη νεότερη εποχή. Κυρίες και κύριοι, χωρίς αμφιβολία, ο ελληνισμός της τουρκοκρατίας δεν είναι ένας οποιοσδήποτε λαός. Δεν είναι ο γαλλικός, ο γερμανικός, ο ιταλικός ή οποιοσδήποτε λαός του κόσμου και πέραν της Ευρώπης. Όχι γιατί έχει κάποιο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό γνώρισμα στο αίμα του ή στην εμφάνισή του, αλλά γιατί έχει μία άλλη ιστορική διαδρομή. Ορισμένοι έχουν επιχειρήσει να υποβαθμίσουν και μάλιστα να ευτελίσουν την ιδιαιτερότητα αυτή που είναι η κληρονομιά του νεότερου Έλληνα, πολύ κοντινή, τον προπάπο μας, μιλώντας για εξαιρετισμό. Υπάρχει ένας ασυλλήπτου μεγαλείου στην παρανόηση και στην αδυναμία του να συλλάβει το παραμικρό στην ελληνική ιστορία που λέγεται Μπίτον, τον οποίο τον παίζει η πολιτική εξουσία όλων των παρατάξεων και τον πουλάει για να διακινήσει την ιδέα ότι δεν είμαστε και τίποτε ιδιαίτερο μεταξύ των άλλων λαών. Με άλλα λόγια, σας σώσαμε κιόλας εμείς οι Άγγλοι με το πρωτόκολλο του Λονδίνου του 1830 και δεν πρέπει να λέτε και πολλά πολλά. Τίποτε δεν είχατε, τίποτε από το παρελθόν δεν ήταν αξιόλογο να συγκρατήσετε και βεβαίως μέσα σε αυτό το κλίμα πρέπει να δοξάζετε και αυτό το κράτος, άρα και την πολιτική του ηγεσία που σας έχει κάνει και ανθρώπους και Έλληνες και δημοκρατικά κυβερνόμενους και πολλά άλλα. Είναι το εγχείρημα της ιστόρησης, θα το δούμε στη συνέχεια, δια του κράτους. Από πού τα αντλήσαμε όλα αυτά και γιατί ανάγονται τόσο πολύ στη Δύση. Ο ελληνικός κόσμος λοιπόν δεν είναι εξαιρετικός, γιατί φυλετικά είναι διαφορετικός, αλλά είναι εξαιρετικός γιατί έχει μία άλλη ιστορική διαδρομή. Αυτό που λέγεται τουρκοκρατία δεν είναι λοιπόν ένας κόσμος ο οποίος, όπως αξιολογείται και ταξινομείται, είναι κατώτερος από τον δυτικό κόσμο. Θα δούμε στη συνέχεια εν ολίγης τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του και θα τα συγκρίνουμε με τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα του δυτικού ανθρώπου, του ευρωπαίου ανθρώπου, γιατί και οι Σλάβοι, οι Ρώσοι, στο ίδιο κλίμα κινούνται με διαφορετικές ταχύτητες. Αυτός ο κόσμος όμως είναι ένας κόσμος που είναι ευθέως μεταβυζαντινός. Δηλαδή, με μια διαφορετική διατύπωση, ο βυζαντινός κόσμος που έχει περιέλθει σε καθεστώς αφενός εθνικής κατοχής και αφετέρου
υπό το κράτος ενός μιας δεσποτείας, ασιατικού τύπου δεσποτείας, να το συγκρατήσουμε. Άρα λοιπόν το ερώτημα είναι τι συγκράτησε από το παρελθόν αυτός ο κόσμος, αφού έχασε το κράτος, το κεντρικό του κράτος. Τι συγκράτησε άλλο. Και είναι, προσφέρεται να συζητηθεί ως μια ιδιαίτερη κατάσταση από ότι οι άλλοι λαοί. Θα δούμε επίσης όχι μόνο ποια είναι τα θεμέλια του και πού ανάγονται, αλλά και ποια είναι η παρουσία του, η ισχύς του υπό ένα καθεστώς εθνικής κατοχής. Για να μπορέσουμε όμως να τα κατανοήσουμε αυτά, έστω και αν τα περιγράψουμε με έναν αδρό τρόπο, που εάν τα περιγράψουμε θα διαπιστώσουμε ότι όντως αυτός ο κόσμος, ο ελληνικός, κινείται αυτοτελώς στην ιστορία μέχρι την Επανάσταση και πιο αργά ακόμη ο κόσμος που έμεινε έξω από το νεοελληνικό κράτος, αλλά και είναι σαφώς ανώτερος ανθρωποκεντρικά, δηλαδή από αυτό που διαμορφώνει την έννοια του ανθρωποκεντρικού ανθρώπου, του ανθρώπου που ζει σε καθεστώς συνθήκες ελευθερίας, από τον δυτικό άνθρωπο μέχρι τον 10ο και τον 10ο, το τέλος του 19ου αιώνα. Για να μπορέσουμε όμως να διευκρινίσουμε τι είναι πιο συγκεκριμένα ως προς τη φύση του αυτός ο κόσμος της τουρκοκρατίας, πρέπει να δούμε τι ήταν ο προγενέστερος αυτού κόσμου, ο Βυζαντινός. Και για να δούμε επίσης και να μπορέσουμε να εκτιμήσουμε τι ήταν ο Βυζαντινός κόσμος, πρέπει να πάμε πιο πίσω. Από πού προήλθε, πώς διαμορφώθηκε και ποια είναι τα χαρακτηριστικά του γνωρίσματα. Άρα να πάμε στη ρωμαϊκή, στην ελληνιστική και στην προηγούμενη εποχή που είναι η εποχή των πόλεων κρατών. Εν ολίγης, κυρίες και κύριοι, και σπέβδω να κάνω άλματα, αν θέλετε, σκέψεις, γιατί τίτλους δίνουμε εδώ, αυτός ο κόσμος δεν μπορεί να οριστεί ως ένας εθνικός κόσμος, το ελληνικό έθνος, με τους όρους του σήμερα. Γιατί ο ίδιος συγκρότησε ένα πλήρες κοσμοσύστημα. Ο ελληνικός κόσμος διαμορφώθηκε και το αντίστοιχό του είναι το σύνολο του πλανήτη σήμερα, αλλά διαμορφώθηκε ως ανθρωποκεντρικός κόσμος, ως ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα, αλλά με θεμέλιο τη μικρή κλίμακα της πόλης. Άρα και σε μια περιορισμένη γεωγραφικά περιοχή του πλανήτη. Έως εκεί που η δύνατο, η δυναμική της μικρής κλίμακας να φτάσει. Τι σημαίνει λοιπόν ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα μικρής κλίμακας? Πρώτα-πρώτα συγκροτείται σε πόλεις-κράτη. Η θεμέλια κοινωνία που είναι το αντίστοιχο του κράτους-έθνους στη μεγάλη κλίμακα είναι η πόλεις-κράτος. Υπολογίζονται μερικές εκατοντάδες πόλεις-κράτη στην περιοχή, στην περίμετρο της Μεσογείου και του Ευξήνου αρχικά και σταδιακά και αλλού, καθώς διακτηνώνεται το ανάπτυγμά του, η δυναμική του και προχωράει. Επομένως, αυτός ο κόσμος ορίζεται ως κοσμοσύστημα δυνάμει του, της συγκρότησής του με όρους
πόλεων κρατών, αντίστοιχων προς τα κράτη-έθνη, αλλά έχουν το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό γνώρισμα ότι συγκροτούνται σιγά-σιγά από τους κρητομικηναϊκούς χρόνους και ιδίως με ξεκάθαρο τρόπο από τον 8ο αιώνα, με όρους ανθρωποκεντρικούς, δηλαδή αποτινάσουν από πάνω τους τη δεσποτεία, άρα το φεουδαλικό ουσιαστικά καθεστώς που η ανθρωπότητα έζησε από την στιγμή που βγήκε από την πρωτόγονη κατάστασή της και που συνεχίζει μέχρι και το 19ο αιώνα, για να μην πω για το μεγαλύτερο μέρος του πλανήτη έως και τον 20ο. Αυτός ο κόσμος λοιπόν αποτινάσει μέσα στις πόλεις τις δεσποτικές του καταβολές και ανασυγκροτείται με όρους ελευθερίας. Και ποια είναι τα θεμέλια λοιπόν αυτού του κόσμου? Γιατί ο ελληνικός κόσμος και όχι κάποιος άλλος? Ένας είναι ο λόγος. Ότι συγκροτείται στη μικρή κλίμακα της πόλης, αλλά συγχρόνως στην περίμετρο της ανώτερης εκδοχής της δεσποτείας, που είναι η Αιγυπτιακή, η Περσική και η Μεσοποταμιακή δεσποτεία. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή ότι αυτός ο κόσμος είχε το πλεονέκτημα της γυτνίασης να εισπράττει από εκεί τα δεσποτικά του χαρακτηριστικά. Ο Μυκηναϊκός κόσμος είναι ένας κόσμος κρατικής δεσποτείας. Αν μελετήσετε την Οδύσσεια για να δείτε την εξουσία, τη φύση της εξουσίας του Οδυσσέα, αλλά και των άλλων, θα το διαπιστώσετε αυτό. Είναι η Λουδοβίκη, αλλά με πιο ήπια και μεικτά χαρακτηριστικά της νεότερης εποχής. Από τον 8ο αιώνα, λοιπόν, αυτός ο κόσμος που λόγω της γεωπολιτικής του διασποράς διαφεύγει από τους παραποτάμιους πολιτισμούς και ανοίγεται στην κλειστή Μεσογειακή θάλασσα, ο κόσμος αυτός και γεωγραφικά, γεωμορφικά, έχει ένα τέτοιο χαρακτηριστικό γνώρισμα που μάλλον μπόρεσε να μην υπαχθεί σε ένα καθεστώς κρατικής δεσποτείας. Το τελευταίο εγχείρημα ήταν των Περσών. Εάν οι Πέρσες είχαν νικήσει στο Μαραθώνα και στη Σαλαμίνα, είναι πολύ πιθανόν να μην υπήρχε η εξέλιξη του ελληνικού πολιτισμού, του ελληνικού ανθρωποκεντρικού κοσμοσυστήματος με τους όρους της αυτονομίας που ανέπτυξε και να μην είχαμε όχι το ιστορικό του παράδειγμα, αλλά να μην ήμασταν σήμερα αυτό που ήμασταν. Να ήμασταν δηλαδή σε καθεστώς δεσποτείας, φεουδαλικό καθεστώς. Αυτός ο κόσμος λοιπόν έχει το εξής επιπλέον χαρακτηριστικό γνώρισμα, που δεν το έχει ο νεότερος κόσμος, ότι εμφανίζει μία ιστορική διαδρομή εξελικτική που ξεδιπλώνει ολόκληρο το φάσμα της ιστορικής, της εξελικτικής διαδρομής του ανθρώπου που εγκαθίσταται μέσα σε μια κοινωνία με όρους ελευθερίας. Άρα, για να τον κατανοήσουμε, χρειαζόμαστε μια άλλη μεθοδολογία προσέγγισης και ανασυγκρότησης της κοσμοϊστορίας, διότι αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι να τον εξετάζουμε τον ιστορικό χρόνο με βάση τα μεγάλα γεγονότα ή τους ηγεμόνες και συγχρόνως να κάνουμε προβολές αυτού που το αναδείξαμε ως πρότυπο, δηλαδή του σήμερα, στο παρελθόν. Δεν είναι τρόπος αυτός της επιστήμης για να γνωρίσουμε τα πράγματα. Είναι σαν να κάθεται κάποιος από εμάς μπροστά στον καθρέφτη να περιγράψει τον εαυτό του για προκειμένου να ορίσει την έννοια άνθρωπος. Αντί να ορίσει την έννοια άνθρωπος λοιπόν με βάση τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που τον διακρίνουν από τα άλλα εμβιαόντα και συγχρόνως να δει τις εσωτερικές μορφολογικές του διαφορές, άντρας, γυναίκας, ψηλός, κοντός, μαύρος, κόκκινος, οτιδήποτε, αυτό που κάνει
είναι να περιγράφει τον εαυτό του μπροστά στον καθρέφτη και στη συνέχεια να πει «εγώ είμαι το πρότυπο», η νεωτερικότητα είναι το πρότυπο, επομένως, όταν μιλάμε για κοινωνίες, «και όποιος άλλος απαντιέται στην ιστορία ή μπροστά μου είναι κατώτερος από μένα». Αυτή η αντίληψη λοιπόν είναι φορτωμένη ιδεολογία. Εμείς λοιπόν κάνουμε αυτό που περιγράφω στο έργο μου, στο πεντάτομο το ελληνικό κοσμοσύστημα και στα υπόλοιπα. Δηλαδή, ανασυγκροτούμε την κοσμοϊστορία με βάση τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της. Δηλαδή, κοινωνίες με ελευθερία, κοινωνίες χωρίς ελευθερία, για ανθρώπους μιλάμε. Και τις κοινωνίες με ελευθερία, όπως και τις κοινωνίες χωρίς ελευθερία, τις εξετάζουμε στη συνέχεια στον εξελικτικό της, στην εξελικτική της διαδρομή. Διαπιστώνουμε λοιπόν έτσι ότι ο ελληνικός κόσμος συνεχίζει αδιάπτωτα και αναφέρομαι στις πηγές, όχι σε επεξεργασίες αυθαίρετες του νου μου, συνεχίζει αδιάπτωτα την εξελικτική του βιολογία. Δεν έχει να κάνει με τελεολογία φιλελεύθερη, μαρξιστική, χριστιανική ή όποια, η βιολογία, είναι ότι είναι η βιολογία ενός εκάστου ανθρώπου. Εξελίσσεται λοιπόν ως κοσμοσύστημα, ανθρωποκεντρικό, από τις απαρχές του μέχρι και τον 19ο, το τέλος του 19ου αιώνα, που εκεί δημιουργείται η μεγάλη ρήξη, δηλαδή με την εμφύτευση στην μήτρα του ελληνικού αυτού ανθρωποκεντρικού κόσμου, της μικρής κλίμακας που είναι τα κοινά της τουρκοκρατίας, η πόλης κράτη απευθείας, θα το δούμε, και που ακριβώς αυτό το κράτος σε συνεργασία με τον υπόλοιπο δυτικό και ανατολικό κόσμο καταγίνεται να τον καταργήσει. Αυτός λοιπόν, αυτή η εξελικτική διαδρομή παρουσιάζει τις εξής μεγάλες τομές, μεγάλες εξελίξεις στην ιστορία του ελληνικού κόσμου. Σπέβδω να πω ότι αποκαλώ το ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα μικρής κλίμακας ελληνικό, διότι το δημιούργησε ο ελληνισμός, ταυτίστηκε, συνέδεσε την ταυτότητά του και την ύπαρξή του με αυτό και μάλιστα στην ιστορική διαδρομή Έλληνας θεωρείται αυτός που μετήχε του ανθρωποκεντρικού τρόπου του βίου. Και όσο πιο πολύ εξελληνίζονταν, τόσο περισσότερο μετήχε σε αυτό. Αυτή λοιπόν, και αυτό άλλαξε στη διαδρομή για να πάρει αποκτήσει άλλα στοιχεία. Αλλά πάντως έχει ταυτιστεί με τον ελληνικό κόσμο και μια άλλη ακόμα διευκρίνηση που έχει τεράστια σημασία. Ο νεότερος κόσμος δεν είναι, και μάλιστα ορισμένοι το φωνάζουν, δεν είναι με αφετηρία τη Δύση ένας άλλος πολιτισμός. Είναι μια φάση στο εν γέννη ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα. Το ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα είναι ένα, ενιαίο. Διακρίνεται στις φάσεις που θα δούμε, αλλά η τελευταία φάση είναι η φάση της μετάβασης από τη μικρή στη μεγάλη κλίμακα. Και δηλαδή από την πόλη στο κράτος έθνος. Με ότι αυτό συνεπάγεται για τη δυνατότητά του να διακτηνωθεί με μια άλλη δυναμική στο σύνολο του πλανήτη. Θα δούμε τι συνέβη σε αυτή την περίοδο. Διότι αν θέλουμε προκαταρκτικά να αποτιμήσουμε την όποια ρήξη που υπήρχε του ελληνικού κόσμου, αυτή δεν επήλθε ούτε τον 4ο αιώνα που θα μας πει ο Καστοριάδης, ούτε τον 5ο μετά Χριστόν αιώνα που μας λένε οι ιστορικοί του παρόντος, ούτε άλλη περίοδο, αλλά τον 19ου αιώνα σταδιακά με τη συγκρότηση του νεοελληνικού κράτους στη διάρκεια ενός αιώνα από το 1821 έως το 1922. Ένας αιώνας και ένας χρόνος.
για να πω επίσης ότι τότε τελειώνει και η αρχαιότητα. Εάν την αρχαιότητα την ορίσουμε με βάση τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της, δηλαδή το ανθρωποκεντρικό κοσμοσύστημα μικρής κλίμακας, τις αξίες και τους θεσμούς του, τότε η αρχαιότητα συνεχίζει μέχρι το τέλος της τουρκοκρατίας και συγχρόνως είναι αυτή που μετεγκαθίσταται, μετακενώνεται στη Δύση και σέρνει ξανά τη Δύση στην αναγέννηση και στην νεότερη εποχή. Ποια είναι τα εσωτερικά χαρακτηριστικά, οι φάσεις, αν θέλετε, αυτού του μεγάλου, αυτής της μεγάλης εξελικτικής διαδρομής? Πρώτα-πρώτα, η κρατοκεντρική εποχή, δηλαδή η περίοδος από τους κρητομικηναϊκούς χρόνους μέχρι τον 4ο αιώνα, δηλαδή μέχρι που ο Αλέξανδρος επιβάλλει την οικουμένη. Πρέπει να πω ότι ο Πελοποννησιακός πόλεμος ήταν το προεόρτιο, δηλαδή η αναγγελία του αδιεξόδου της κρατοκεντρικής εποχής, του συγκρότησης δηλαδή αυτού του κόσμου με όρους πόλεων κρατών, το ένα δίπλα από το άλλο, όπως είναι σήμερα το σύνολο του κόσμου. Είναι λοιπόν η προαναγγελία του τέλους του αδιεξόδου δηλαδή αυτού του κόσμου που δημιούργησε τις προϋποθέσεις για να μεταβούμε στη νεότερη εποχή που θα δούμε τι είναι. Αλλά που σε αυτό το εσωτερικό μέτωπο του Πελοποννησιακού πολέμου και πριν το Πελοποννησιακό πόλεμο, αυτή τη μετάβαση στην Οικουμένη επιχείρησε να την πραγματοποιήσει η Αθήνα. Και όχι κάποιος άλλος. Με την αποτυχία της Αθήνας ήρθε ως διαιτητής μια ελληνική περίμετρος η οποία είχε τις προϋποθέσεις να διαιτητεύσει στον ελληνικό κόσμο για να, και με το επιχείρημα ότι θα επεκτείνει τους όρους της δικής του επιρροής στην Ασία εις βάρος των ασιατικών, αφροασιατικών δεσποτιών. Η περίοδος λοιπόν αυτή, η κρατοκεντρική, είναι μία περίοδος που χαρακτηρίζεται, κάντε τις αναλογίες με το σήμερα, από το γεγονός ότι η ανθρωποκεντρική υποστασιοποίηση και εξέλιξη αναπτύσσεται μέσα σε κάθε πόλη. Άλλες πόλεις πηγαίνουν πιο γρήγορα την εξέλιξη και άλλες μένουν πίσω. Αλλά η εξέλιξη γίνεται μέσα στις πόλεις. Εκεί έχουμε μία διαδρομή που έχει να κάνει με το πώς συγκροτείται η σχέση κοινωνίας και οικονομίας, κοινωνίας και πολιτικής, άρα ελευθερίας και θεσμών υποστασιοποίησής της, των αξιών του ανθρώπου. Οι διακρατικές σχέσεις δεν συγκροτούνται ως πολιτείες, ως πολιτεία ή ως πολιτείες. Εκεί η πολιτική εκλαμβάνεται ως δύναμη, ως σχέσεις δύναμης. Ο ισχυρός θα επιβάλλει τους κανόνες του στον ανίσχυρο. Θα βάλει κάποιους γενικούς κανόνες για να υπάρχει μια σχετική τάξη, αλλά όμως οι σχέσεις, οι πολιτικές σχέσεις των κρατών ή των ανθρώπων είναι σχέσεις δύναμης, επομένως δεσποτικές σχέσεις ουσιαστικά. Στο εσωτερικό όμως των πόλεων έχουμε μια ενδιαφέρουσα διαδρομή η οποία μπορεί να περιγραφεί με το σχήμα όχι αυτό που πίστευαν οι αρχαίοι αλλά με αυτό που θα σας περιγράψω τώρα και θα εξηγήσω γιατί. Από τη μοναρχία στην που είναι η κληρονομική μοναρχία, θυμηθείτε τον Κρέοντα με την Αντιγόνη, στην και προηγουμένως τους Μυκηναίους, στην εκλόγιμη μοναρχία, που είναι στο μετέχμιο του 7ου προς τον 6ο αιώνα, είναι οι λεγόμενοι τύρανοι, οι εσυμνίτες, που εκλέγονται, μάλιστα με καθολική ψήφο οι περισσότεροι,
κάποιοι διαπράττουν πραξικόπημα, αλλά είναι φορείς είτε μεταρρύθμισης είτε κοινωνικής επανάστασης. Στα Μέγαρα, παραδείγματος χάρη, εξαφανίζουν την κτηνοτροφία πάνω στην οποία στηριζόταν η ισχύ των Ευγενών. Αλλού επιβάλλουν την ισομοιρία, την ισοδιανομή, αλλά εκεί οι εκλεγμένοι αυτοί άρχοντες διακινούν ακριβώς πολιτικές δυνάμεις του αιτήματος της μιας ή της άλλης κοινωνικής ομάδας. Και έχουμε και τους μεταρρυθμιστές, η πιο χαρακτηριστική περίπτωση που εγκομιάζεται και από τους αρχαίους είναι ο Σόλων. Αλλά προηγουμένως όμως έχουμε το Δράκοντα. Ο Δράκοντας τι κάνει, εγκαθιδρύει νόμους δρακόντιους όπως ξέρουμε. Δηλαδή τι στην πραγματικότητα κάνει, επιβάλλει την αντικειμενικοποίηση του νόμου και της απονομής της δικαιοσύνης. Κράτος δικαίου, πολιτεία δικαίου ορθότερα. Και έρχεται, ακολουθεί η κοινωνική επανάσταση, διότι κάποιος αποκτά την θεσμική ιδιότητα του ατόμου, του ελεύθερου ατόμου, αλλά δεν μπορεί κοινωνικά να υποστηρίξει αυτή την πραγματικότητα και έρχονται οι κοινωνικές επαναστάσεις. Εδώ συνέβη το εξής ενδιαφέρον. Υποκαθίσταται η εξάρτηση μέσω της ιδιοκτησίας της γης, που υπάρχει προηγουμένως, δουλοπάρκοι και άλλοι, με την εξάρτηση μέσω του δανειακού συστήματος, δηλαδή η είσοδος της νομισματικής οικονομίας από τον 8ο αιώνα. Θυμηθείτε το νόμισμα της Έγινας, που είναι το πρώτο σε αυτή την περίπτωση που μας διασώζεται. Η σημαία της Αλφα Τράπεζας στο πίσω μέρος έχει ένα είδος κάπα, είναι μία όψη του πρώτου αυτού νομίσματος. Και συγχρόνως το αλφάβητο που επιτρέπει και να μετράμε και να κρατάμε τευτέρι. Αρχίζει, γι' αυτό και τότε σιγά σιγά καταγράφονται και τα ομηρικά έπι. Αυτό λοιπόν είναι το μεγάλο γεγονός, ότι η νομισματική οικονομία και αυτός που τη διακινεί, ο ιδιοκτήτης της νομισματικής οικονομίας, της επιχείρησης, είναι αυτός που επιβάλλει τη νέα εξάρτηση και των πόλεων που δανείζει και των ατόμων που δανείζονται από αυτόν. Ο Σόλωνας τι κάνει, πρώτα-πρώτα καταργεί, δεν καταργεί τον πλούτο, τον έγκυο πλούτο των μεγάλων γεωκτημόνων, αλλά καταργεί το δανεισμό, ουσιαστικά στρέφεται δηλαδή εναντίον των δανειστών, που μπορεί να είναι μεγάλοι γεωκτήμονες ή έμποροι ή άλλου είδους επιχειρηματίες. Συσάχθεια. Φέρνει ξανά λοιπόν τους πολίτες στην πολιτεία, στην πόλη, τους κάνει χρήσιμους και τους επανεντάσσει και στην οικονομική και πολιτική ζωή, επιβάλλει ξανά την καθολική ψήφο, αλλά κάνει και μία δεύτερη μεταρρύθμιση, που είναι η μεταβολή της εκλόγιμης της αιρετής μοναρχίας σε αντιπροσωπευτική πολιτεία. Αυτό που σήμερα δεν έχουμε καταφέρει ακόμα, οι στοχαστές μας, οι μεγάλοι αυτοί, άρχοντες του πνεύματος, να ξεκαθαρίσουν τη διαφορά μεταξύ δημοκρατίας, αντιπροσώπευσης και μοναρχίας, την γνώριζε και την πραγματοποίησε ο Σόλωνας. Σκεφτείτε πόσο πίσω βρισκόμαστε. Έχει σημασία η σύγκριση. Ο Σόλωνας λοιπόν τι κάνει. Δημιουργεί, θεσμοθετεί την κοινωνία, το άθροισμα των ατόμων που αποτελεί την κοινωνία ιδιώτη, σε δήμο, δηλαδή σε θεσμό της πολιτείας, και της δίνει, αφαιρώντας επομένως από τον τότε πρωθυπουργό ή πρόεδρο, την περιοχή των αρμοδιοτήτων που έχει να κάνει με την, πώς τη λέμε, με την ιδιότητα του εντολέα και την δίνει στο Δήμο. Να εκλέγει, το εκλέγειν, το ανακαλύν, το ελέγχειν, το ευθύνειν, το καθορίζειν το γενικό πλαίσιο της πολιτικής. Αυτή είναι η αντιπροσωπευτική πολιτεία. Δηλαδή, κρίνεται όχι τη στιγμή που ψηφίζουμε για να εκλέξουμε το μονάρχη, αλλά από τη σχέση που εγκαθιδρύεται μεταξύ κοινωνίας και πολιτικής, μεταξύ της μιας εκλογής και της άλλης.
όπως και ο Σόλωνας, μεταξύ της μιας εκλογής και της άλλης. Αυτή λοιπόν είναι η μεγάλη μεταρρύθμιση που γιατί τη διαπράττει, γιατί ξέρει ότι εάν αφήσει την αιρετή μοναρχία, αυτοί που θα δημιουργήσουν ξανά πλούτο ή που έχουν πλούτο, πάλι θα μετέλθουν τις ίδιες δανειακές πρακτικές και πάλι θα οδηγήσουν στο ίδιο κοινωνικό αποτέλεσμα. Άρα, αφού η πολιτεία είναι εκείνη που στην πόλη διαμορφώνει τους κανόνες και του δανεισμού και του επιχειρήν και της εργασίας και όλα, δεν έχει παρά να βάλει την κοινωνία μέσα ώστε να γίνει ο ρυθμιστικός παράγοντας στις αποφάσεις αυτές και στους κανόνες, στους νόμους που εγκαθιδρύονται. Το μεγάλο άλμα πραγματοποιείται αργότερα πάλι με τον Κλισθένη και σταδιακά με την ολοένα και μεγαλύτερη ανάπτυξη της δημοκρατίας ώσπου φτάνουμε ακριβώς στην κλασική εποχή. Ποιο είναι το ιδιαίτερο γνώρισμα αυτής της εξέλιξης, της διαλεκτικής σχέσης που ξεκινάει από τη μοναρχία, την κληρονομική, την ιδιοκτησιακή, μπαίνει στην εκλόγιμη μοναρχία, στην αντιπροσώπευση και στη δημοκρατία. Ποιος είναι ο νόμος που υπάγορε τις... Προσέξτε, σήμερα, εάν ρωτήσετε οποιονδήποτε, θα πούν συγκρούονται οι κοινωνικές δυνάμεις. Είτε ως σύγκρουση, είτε ως αντιπαλότητα, είτε ως ταξική πάλι, όπως και να το πει κανείς, θεωρούν ότι υπάρχουν δύο ομάδες μέσα στην κοινωνία που συγκρούονται. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο λάθος από αυτό. Η σύγκρουση δεν γίνεται ανάμεσα σε δύο κοινωνικές ομάδες. Γίνεται μεταξύ αυτών που είναι στην ιδιωτία, έξω από το σύστημα, που είναι η κοινωνία της εργασίας ή η κοινωνία στο σύνολό της, και αυτών που κατέχουν δίκην ιδιοκτησίας το σύστημα, το οικονομικό ή το πολιτικό. Η διαφορά είναι τεράστια. Όσο είναι κανείς μέσα στο κράτος και εκεί αναπτύσσονται οι δραστηριότητες, μπορούν να δημιουργηθούν ισορροπίες. Όσο όμως γιγαντώνεται η δύναμη του κατόχου του οικονομικού συστήματος και μάλιστα βγαίνει έξω, το βλέπουμε σήμερα, έξω από το πλαίσιο της πόλης, τότε δημιουργείται και η ανάγκη των μακρινών πολέμων, τότε για να υποστηριχθούν αυτά τα συμφέροντα, τότε δημιουργείται και η ανάγκη οι κοινωνίες να βρουν τρόπο να ισοφαρίσουν, να ισοζυγίσουν τους συσχετισμούς, να δημιουργήσουν μια ισορροπία ώστε η πολιτική να ελέγχει την οικονομία, τον κάτοχο της οικονομίας και να πολιτεύεται προς το κοινό συμφέρον. Στον ελληνικό πολιτικό λόγο δεν υπάρχει έννοια του γενικού συμφέροντος, γιατί είναι μια αφηρημένη έννοια που ανήκει ως αρμοδιότητα σε αυτόν που κατέχει το σύστημα, που δεν είναι η κοινωνία. Υπάρχει η έννοια του κοινού συμφέροντος, που είναι η συνισταμένη της βούλησης της κοινωνίας. Άρα προϋποθέτει η έννοια του κοινού συμφέροντος την ύπαρξη της κοινωνίας μέσα στους θεσμούς. Όσο λοιπόν η οικονομία, η ιδιωτική οικονομία, η κρατική δεν έχει σημασία, όσο γιγαντώνεται και αποκτά μεγαλύτερη δύναμη, τόσο οι κοινωνίες που μπαίνουν στο περιθώριο επιδιώκουν να επιβάλλουν τη δική τους ηγεμονία, όχι μέσα από διαδηλώσεις ή από άλλες διαμαρτυρίες, αλλά μέσα από την είσοδό τους στο πολιτικό σύστημα. Και από τον δρόμο και τη διαμαρτυρία θεσμοθετούν τον εαυτό τους μέσα στην πολιτεία, σταδιακά, γι' αυτό και η πρώτη αρχή είναι η αντιπροσώπευση και στη συνέχεια η δημοκρατία. Δηλαδή εναρμονίζεται η πολιτεία και η θέση της κοινωνίας μέσα σε αυτήν σε συνάφεια με την ισχύ της ίδιας της οικονομίας. Αυτή λοιπόν η αντιπαράθεση μεταξύ των κατόχων του συστήματος οικονομικού και πολιτικού και της κοινωνίας ιδιώτη στη συνέχεια με την αντιπροσώπευση και κυρίως με τη δημοκρατία γίνεται εσωτερική υπόθεση της πολιτείας και συγκεκριμένα του πολιτεύματος. Η έννοια της πολιτείας δεν είναι μόνο το πολιτικό σύστημα και δεν είναι βέβαια το άστι, δηλαδή η πόλη.
έτσι όπως νομίζουμε σήμερα που έχουμε αποδυναμώσει, εξαλείψει τις ιστορικές τους σημασίες. Η έννοια της πολιτείας είναι το σύνολο οικονομικό, κοινωνικό και πολιτικό σύστημα. Το πολιτικό σύστημα είναι το πολιτικά θεσμικό μέρος της πολιτείας, όχι όλο το σύστημα μέσα στο οποίο είναι οργανωμένη μια κοινωνία. Άρα λοιπόν εδώ τίθεται ένα ζήτημα το οποίο το βλέπουμε να εξελίσσεται μέσα στις πόλεις, αλλά συγχρόνως και στο διακρατικό επίπεδο. Αυτό το διακρατικό επίπεδο έχει πολύ μεγάλη σημασία, διότι όσο περισσότερο αναπτύσσεται η οικονομία και διακτηνώνεται στο σύνολο του κοσμοσυστήματος, στη Μεσόγειο, πέραν της Μεσογείου και ούτω καθεξής για την εποχή, τόσο περισσότερο οι συγκρούσεις μέσα στις πόλεις, αλλά και πέραν των πόλεων, γίνονται πιο σκληρές. Αυτή η εξέλιξη απαντάει και στο ερώτημα που δεν γνωρίζουν να το απαντήσουν οι συγχρονικοί μας, ποιος δημιουργεί τον πόλεμο, ποια είναι η αιτία του πολέμου. Η αιτία του πολέμου δεν είναι ούτε η οικονομία, ούτε η δημοκρατία, ούτε η ολιγαρχία, ούτε η μοναρχία. Είναι ο κρατοκεντρισμός καταρχήν. Η έντασή του όμως εξαρτάται από τους άλλους παράγοντες. Δηλαδή, στην εποχή, ο Θουκυδίδης μας το λέει πολύ χαρακτηριστικά, στην προηγούμενη εποχή που δεν είχαμε δημοκρατία, η πόλεμη ήταν τοπική. Γιατί ήταν τοπική? Διότι η οικονομία δεν πήγαινε πιο πέρα. Είχαν διαφορές συνόρων. Ενώ στη συνέχεια οι πόλεμοι έγιναν κοσμοσυστημικοί, όπως είναι ο πόλεμος ο Πελοποννησιακός, που έφτασε από την Αίγυπτο που επιχείρησαν και την κατέκτησαν προς τη Μήνη Αθηναίοι έως τις εσχατιές της Μεσογείου. Αυτός λοιπόν ο πόλεμος ανάγονταν σε οικονομικά συμφέροντα, σε συμφέροντα δηλαδή σχέσεων ηγεμονίας που εμπλέκονταν οι μεγάλες και οι μικρές πόλεις, και εξ αυτού του λόγου προκύπτει τι? Ότι η δημοκρατία, όπως και η δημοκρατική ολιγαρχία, γιατί η ολιγαρχία δεν είναι ξεχωριστό πολίτευμα, αποφασίζει μόνο για το μέγεθος του πολιτικού συστήματος, δηλαδή για το ποιοι θα μετέχουν στο πολιτικό σύστημα. Γιατί έχουμε δημοκρατίες αρχικά μοναρχευόμενες, έχουμε και δημοκρατικές, όπως μας λέει ο Αριστοτέλης, ολιγαρχίες, είναι αυτές που κυριαρχούν στην κλασική εποχή και κυρίως στην εποχή του Πελοποννησιακού πολέμου. Άρα λοιπόν, σε αυτή την στιγμή είναι που ο πόλεμος γενικεύεται, γιατί μέχρι εκεί φτάνουν τα εσωτερικά και τα εξωτερικά συμφέροντα των πόλεων, άρα και των συντελεστών των πόλεων. Και συντελεστές της πόλης, παραδείγματος χάρη της Δημοκρατίας, δεν είναι μόνο οι επιχειρηματίες. Είναι και η κοινωνία του Δήμου, η οποία επειδή είναι δημοκρατική, αποφασίζει αυτή για το επίπεδο της ευημερίας της, άρα της οικονομικής αναδιανομής, η οποία αν δεν της φτάνει ο εσωτερικός πλούτος, επιδιώκει να αποκτήσει και εξωτερικό πλούτο, τον οποίο εκμεταλλεύεται με το πρόσχημα της αλληλεγγύης, της δημοκρατικής αλληλεγγύης, ώστε να εισπράττει εισφορές και να πλουτίζει, να ζει εν ευημερία, όπως το περιγράφει ο Περικλής, και συγχρόνως να οι μικρότερες πόλεις, άρα οι δημοκράτες μέσα στις μικρότερες πόλεις, να αποκτούν με τη σειρά τους υποστήριξη, νομιμοποίηση εξωτερική για να επιβάλλουν το δικό τους καθεστώς οι ολιγάρχες από την άλλη μεριά με τους λακεδαίμονες. Αυτό είναι και το σημείο του αδιεξόδου. Οι Αθηναίοι, όπως είπα, επιχείρησαν να δημιουργήσουν αυτή την οικουμένη αναγκαστικά δια των όπλων και την επέβαλε τελικά ο Αλέξανδρος. Την επέβαλε σε ένα μέρος του ελληνικού κόσμου, όχι στο δυτικό, πέραν στην Ιταλία και πέραν αυτής, αλλά την επεξέτεινε ενσωματώνοντας και την πλούσια και σημαντική αφροασιατική δεσποτεία.
Η οικουμένη τι είναι τελικά? Η οικουμένη είναι ακριβώς η υπέρβαση του κρατοκεντρισμού και η κοσμοσυστημική ανάπτυξη και της πολιτικής. Μέχρι τώρα οι πολιτικές αποφάσεις παίρνονταν μέσα στις πόλεις. Εκεί υπήρχαν τα πολιτικά συστήματα. Εκεί εδράζονταν και τα οικονομικά συστήματα. Τώρα λοιπόν, όπως η οικονομία έχει διακτηνωθεί στο σύνολο της Μεσογείου, δηλαδή του ανθρωποκεντρικού ελληνικού κοσμοσυστήματος της εποχής, έρχεται, και πέραν αυτής βεβαίως στη δεσποτεία, έρχεται λοιπόν και η πολιτική να διακτηνωθεί, να φτιάξει δηλαδή μια στέγη η οποία να καλύπτει το σύνολο κοσμοσύστημα. Αυτό το κράτος της οικουμένης είναι η κοσμόπολη. Σήμερα το αποκαλούν αυτοκρατορία, το αποκαλούν διαφορετικά, δεν είναι τίποτα από όλα αυτά. Οι αυτοκρατορίες είναι δεσποτικά καθεστώτα τα οποία συναντιόνται στην Αφροασιατική δεσποτεία όπως και στην Δυτική δεσποτεία. Και αλλού. Δεν είναι αυτοκρατορία. Έχει όλα τα χαρακτηριστικά της οικουμενικής φάσης του ανθρωποκεντρικού κοσμοσυστήματος. Ποια είναι αυτά? Ενσωματώνει τις πόλεις. Τις πόλεις δεν τις καταργεί. Τις ενσωματώνει και μάλιστα επειδή οι ολιγάρχες τα είχαν ξαναβρει στα μικρασιατικά παράλια και στα νησιά με τους Πέρσες, ο Αλέξανδρος παραγγέλνει να εγκαθιδρυθούν παντού δημοκρατίες. Δηλαδή υποστηρίζει ακριβώς το διακύβευμα των Αθηναίων που είχαν φτάσει μέχρι να απαγορεύσουν στους Πέρσες να έχουν και στόλο στο Αιγαίο και στην Μεσόγειο. Άρα λοιπόν οι πόλεις διατηρούνται και διατηρούν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχουν. Και στην κορυφή εγκαθιδρύεται ένα υπερκείμενο πολιτιακό σύστημα το οποίο ασχολείται με ό,τι υπερβαίνει τις πόλεις. Άρα ποια είναι η πρώτη πράξη που σηματοδοτεί το ιδεώδες σχήμα της κοσμόπολης? Το τέλος του πολέμου. Όπου επικρατεί η κοσμόπολη, είναι δεδομένο ότι δεν είναι επιτρεπτός ο πόλεμος μεταξύ των πόλεων. Συγχρόνως όμως οι πόλεις διατηρούν όλη την αρμοδιότητα που είχαν προηγουμένως και μάλιστα προσθέτουν και μία οργανική σχέση με την κεντρική πολιτεία. Η κεντρική πολιτεία, η κοσμόπολη, έτσι την αποκάλεσαν οι άνθρωποι, οι στοχαστές των ελληνιστικών χρόνων. Δεν είναι δικό μου έβριμα, άλλο πώς την ορίζουν σήμερα. Η κοσμόπολη λοιπόν δεν έχει δικό της δημοσιονομικό σύστημα. Δεν έχει δικούς της χωροφύλακες ή άλλους πολιτικούς προϊστάμενους που να διοικούν τις επιμέρους περιοχές ή τις πόλεις. Όχι. Το πολύ να έχουν κάποιους εκπροσώπους, αλλά κυρίως εκπροσωπούνται οι πόλεις στο κέντρο και στις αρμόδιες αρχές. Οι πόλεις έχουν στα χέρια τους το δημοσιονομικό σύστημα. Συνάπτουν συμβάσεις με την κεντρική πολιτεία εξαίρεσης από την δημοσιονομική ευθύνη και από πολλά άλλα. Οι πόλεις είναι αρμόδιες στη συνέχεια να δημιουργούν να εισφέρουν στρατιώτες, να εισφέρουν άλλα για να δημιουργηθούν μεγάλα δημόσια έργα που τις υπερβαίνουν. Δηλαδή, το κεντρικό πολιτιακό σύστημα ουσιαστικά λειτουργεί με βάση της κοσμόπολης, λειτουργεί με βάση τις πολιτείες των πόλεων και τους μηχανισμούς τους. Άρα η εξουσία της κεντρικής πολιτείας σταματάει στα τείχη των πόλεων. Έχουμε τις εξής μεγάλες διαδρομές στην κοσμόπολη, αλλά με μία σταθερά, αυτήν της συγκρότησης μίας σχέσης μεταξύ κεντρικής πολιτείας και πόλεων, η οποία συνεχίζει αδιάπτωτα από την στιγμή που διαμορφώνεται μέχρι το τέλος, δηλαδή μέχρι την άλωση του Βυζαντίου. Ποια είναι? Και συνεχίζει και την περίοδο
της τουρκοκρατίας. Θα δούμε. Ποιες είναι αυτές οι φάσεις. Η πρώτη φάση είναι από τη στιγμή που διασπάστηκε η κοσμοπολιτιακή οικουμένη μετά το θάνατο του Αλέξανδρου, η διαμόρφωση επιμέρους κοσμοπόλεων, οι οποίες μεταξύ τους λειτουργήσαν με κρατοκεντρικούς όρους, αλλά εσωτερικά είχαν αυτή την ειρηνική συνέργεια πόλεων και Μητρόπολης. Οι μοναρχίες των ελληνιστικών χρόνων, εκεί κατασκευάζεται και από εκεί παραλαμβάνεται η έννοια της κοσμόπολης και η σχέση αυτή και στη Ρώμη και στο Βυζάντιο. Οι μοναρχίες λοιπόν αυτές της ελληνιστικής εποχής δεν είναι τίποτε άλλο παρά η κληρονομική υποστασιοποίηση του κεντρικού πολιτικού συστήματος που υπάγεται όμως θεμελιωδώς στην Μητρόπολη, στην πρωτεύουσα, στην Αλεξάνδρεια, στην Αντιόχεια ή με διαφορετικό τρόπο η Μακεδονία που έχει άλλα εθνικά χαρακτηριστικά. Η σχέση είναι τόσο χαλαρή που μας περιγράφεται με έναν πολύ παραστατικό τρόπο από τις πηγές όταν αναφέρονται στον αντίοχο των Σελευκηδών, έναν βασιλιά κοσμοκράτους που φτάνει μέχρι την Ινδία, ο οποίος όμως θέλει να γίνει και δήμαρχος της πόλης. Ένας μεταξύ των άλλων δημάρχων, όχι κυβερνήτης της πόλης. Και τι κάνει, κατεβαίνει σε προεκλογική εκστρατεία και κάνει ψηφοθυρία. Σε άλλους υπόσχεται, λέει, το μεν, σε άλλους το δε, για να κερδίσει την ψήφο τους. Αντιλαμβάνεστε, επομένως, ότι δεν πρόκειται για την μοναρχία, την απολυταρχική, που συναντάμε στις αφροασιατικές δεσποτείες ή στις δυτικές δεσποτείες της δεύτερης μεταφεουδαλικής εποχής, αλλά για μία ουσιαστικά μοναρχία που υπάγεται στην κεντρική πολιτεία και βεβαίως η εξουσία της δεν φτάνει στο άτομο, στο κάθε άτομο της επικράτειάς του, αλλά διακινείται μέσω των πόλεων. Πολίτης είναι αυτός που συμμετέχει στα κοινά της πόλης, που ως εκ της ιδιότητός του αυτού είναι και κοσμοπολίτης. Θεσμική ιδιότητα λοιπόν η έννοια του κοσμοπολίτη. Η δεύτερη περίοδος είναι η ρωμαϊκή, η οποία έχει ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα, ότι εγκαθίσταται μία πόλης πια, η οποία όμως πόλης έχει τα χαρακτηριστικά της πρωτόγονης ολιγαρχικής πόλης, που καταφέρνει, ακριβώς γιατί η αξία του αίματος είναι πολύ μικρή, να ηγεμονεύσει επί του ελληνικού κόσμου. Γι' αυτό και είναι λαιλατική. Γι' αυτό και αναβιώνει η έννοια της δουλείας που έτεινε να καταργηθεί. Είχε ήδη μετεξελιχθεί και είχε τα δικαιώματα που έχει ένας εργαζόμενος σήμερα στην εποχή της δημοκρατίας, αλλά στους ελληνιστικούς χρόνους έτεινε να καταργηθεί. Γιατί ήταν άχρηστη. Σιγά σιγά δηλαδή, με την κοιλιά της Ρώμης, γι' αυτό και έχουμε τις μεγάλες επαναστάσεις που σύμβολό τους οι δούλοι αυτοί στην Ιταλία έχουν τους Σελευκίδες, σιγά σιγά τίνει να μετασχηματιστεί. Στην περίοδο των ελληνιστικών χρόνων ο δούλος έχει και την αργία της Κυριακής, έχει δηλαδή μια σειρά από ζητήματα, μιας μέρας της εβδομάδας εννοώ, μια σειρά από δικαιώματα τα οποία ανάγονται στην έννοια του υπηκόου. Αυτή λοιπόν η περίοδος, η δεύτερη περίοδος της Ρώμης, συνιστά μία ολιγαρχική οπισθοδρόμηση, αλλά που έχει και κάποια ευεργετικά χαρακτηριστικά. Ένα από αυτά είναι ότι ενοποιεί την οικουμένη, δηλαδή τον ανθρωποκεντρικό κόσμο. Αυτή είναι η έννοια της ρωμαϊκής ειρήνης. Από τη μία πλευρά της Μεσογείου στην άλλη, στην Ευρώπη, και με την επιλογή να αφήσει την πέραν της Μέσης Ανατολής ελληνική περιοχή ως μη συμφέροντουσα να την εγκαταλείψει από την επικράτειά της. Η δεύτερη
Μεγάλη σημασία είναι ότι αυτή η ολιγαρχική καταπίεση που ασκείται από τους Ρωμαίους δημοσιώνες επί των ελληνικών πόλεων και ελευθέρων ατόμων έχει ως συνέπεια να επιταχυνθεί η ανάπτυξη της εταιρικής οικονομίας. Προσέξτε, σήμερα σε πρώτο και τελευταίο βαθμό γνωρίζουμε ότι ο κόσμος είναι συγκροτημένος οικονομικά με βάση την επιχείρηση. Κάποιος είναι ιδιοκτήτης της επιχείρησης, είτε διαθέτει κεφάλαιο, είτε όχι. Έτσι ήταν στους προδημοκρατικούς χρόνους της πόλης. Μετά έχουμε την περίοδο της σχόλης που εκπίπτει ο πολίτης της οικονομικής εργασίας και στη δημοκρατία εισπράττει πολιτικό μισθό, δηλαδή επιβάλλει οικονομική αναδιανομή διά των πολιτικών του αποφάσεων. Και τώρα έχουμε τη μετάβαση στην εταιρική οικονομία, δηλαδή την εφαρμογή της δημοκρατικής αρχής μέσα στο οικονομικό σύστημα. Μετέχουν δηλαδή του οικονομικού συστήματος και οι εργαζόμενοι, όχι μόνο οι κάτοχοι όπου χρειάζεται η συνδρομή του κεφαλαίου. Συντεχνίες αυτό είναι. Οι Βυζαντινοί τα λέγανε συστήματα αυτά. Αυτό λοιπόν το καινούργιο φαινόμενο αποτελεί την αιτία μιας σημαντικής επιτάχυνσης και εν τέλει από την πρώτη περίοδο του Βυζαντίου την οριστική απαξίωση της δουλείας, τελειώνει η δουλεία και όλοι γίνονται πολίτες των πόλεων. Γιατί είναι αντιοικονομική. Δεν συμφέρει να έχει κανείς πολύ κόσμο να τον συντηρεί χωρίς και να τον αναπαράγει και να κινδυνεύει και να μην έχει και την αναγκαία εργασία να του δώσει για να του αποφέρει και το όφελος. Πηγαίνει και του χτίζει κάποιο σπίτι, του μαζεύει τις ελιές ή συντροφία κλπ. Επομένως, παρόλα όσα λένε ότι η δημοκρατία τελειώνει τον 4ο π.Χ. αιώνα και ο ελληνικός ανθρωποκεντρικός κόσμος τον 5ο αιώνα με την άλωση από τα γερμανοσκανδιναβικά φύλλα της Δυτικής Ρώμης συνεχίζει αδιάπτωτα και μάλιστα η δημοκρατία που διακτηνώνεται επίσης και στην οικονομία. Στο Βυζάντιο, που ουσιαστικά η Ρώμη αναγκάστηκε να παραδώσει τα κλειδιά της Ρωμαϊκής, του Ρωμαϊκού Ιμπέριου, στο Βυζάντιο, αυτό που συμβαίνει είναι να έχουμε την καθολική πολιτιότητα, ιδιότητα του πολίτη, την μέση δημοκρατία που εφαρμόζεται στην οικονομία και στην πολιτική και συγχρόνως έχουμε την επάνωδο στις ταυτοτικές ρίζες της αρχαιότητας από την άσουν κάθε αναγωγή στη Ρώμη και στη μνήμη της και αναφέρονται από την ομοθεσία μέχρι την έννοια της ελληνικότητας, μέχρι τις αναφορές, τις ταυτοτικές αναφορές της Μητρόπολης και τις ονοματοδοσίες στην αρχαιότητα. Σήμερα ξέρουμε ότι είναι γενικευμένο ότι είναι Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Δεν το είπαν ποτέ έτσι οι Βυζαντινοί. Οι Βυζαντινοί αναφέρονταν στο Βυζάντιο. Ονόμαζαν δηλαδή το κράτος τους όχι ως Ρώμη, αλλά ως Βυζάντιο. Γιατί? Διότι όπως στους ελληνιστικούς χρόνους, Πτολεμαίοι, Σελευκίδες, όπως στους ρωμαϊκούς χρόνους, από τη Μητρόπολη παίρνει το όνομα του κράτους, έτσι και στο Βυζάντιο, από την Μητρόπολη παίρνει το όνομα το κράτος. Αυτό είναι το κράτος της Κοσμόπολης. Είναι η βασιλεύουσα πόλης επί των άλλων πόλεων. Γι' αυτό και αναφέρεται. Πολλοί σήμερα χρησιμοποιούν τον όρο της Ρωμανίας. Πρώτα-πρώτα είναι προ-Βυζαντινός, ακόμα και στους ρωμαϊκούς χρόνους χρησιμοποιείται, αλλά και δεύτερον, η Ρωμανία χρησιμοποιείται στην περίοδο του Βυζαντίου από έναν δύο ιστορικούς, από τον Κεκαυμένο 5-6 φορές, που παρόλα αυτά μιλάει για Βυζάντιο και μια-δυο φορές στη συνέχεια. Το γενικευμένο όνομα του Βυζαντίου της εποχής αυτής είναι Βυζάντιο. Δεν είναι επινόηση. Είναι οι χρήσεις του στην νεότερη εποχή άλλες. Αλλά Βυζάντιο ονόμαζαν οι Βυζαντινοί. Πήραν από τον 9ο αιώνα, ανέκτησαν οι βασιλείς των Ρωμαίων,
διότι άρχισε να αμφισβητεί, από την Παπική Εκκλησία και από τη Δύση, για να δείξουν ότι είναι οι κληρονόμοι του Ρωμαϊκού Ιμπέριουμ. Αλλά όταν τίθεται το ζήτημα επανειλημμένα σε όλη τη διάρκεια του Βυζαντίου, τι είστε εσείς Ρωμαίοι ή Έλληνες, δηλώνουν είμαστε απόγονοι του Αλέξανδρου και των άλλων, αυτές είναι οι αναγωγές μας, τα πρότυπά μας, είμαστε Έλληνες, κληρονόμοι, με δίκην καταπιστεύματος της ρωμαϊκής ηγεμονίας που μας έδωσε ο Κωνσταντίνος με τη μεταφορά της πρωτεύουσας. Αυτό είναι το Βυζάντιο. Η ταυτότητά του είναι ελληνική, ανάγεται στην οικουμένη πρώτα και χρησιμοποιεί και άλλα στοιχεία και στη συνέχεια όταν τελειώνει η οικουμενική αξίωση του Βυζαντίου με την ανταγωνιστική ανάκτηση της ρωμαϊκότητας από τους δυτικούς ηγεμόνες, που δεν μπορούσε επομένως να επιβάλλει το Ρωμαϊκό Ιμπέριουμ, επανέρχεται στις ελληνικές του ρίζες και τις δηλώνει, ενώ προηγουμένως δεν τις δήλωνε σε επίπεδο κράτους, τις δήλωνε σε επίπεδο κράτους, αλλά όχι σε επίπεδο και σε επίπεδο διεκδίκησης, τώρα γίνεται εθνική αναφορά της οικουμενικής κοσμόπολης. Εθνικοποιείται δηλαδή από οικουμενική που ήταν, αλλά με τα ίδια ταυτοτικά χαρακτηριστικά. Σε αυτή την άνω περίοδο του Βυζαντίου που ξεκινάει μετά την οικονομαχία, 9ος αιώνας ουσιαστικά, 10ος-11ος, έχουμε αυτή τη μεγάλη απογείωση, όπου εκεί γεννιέται, αναδύεται η δυναμική για τη μετάβαση, όπως σας είπα, στη μεγάλη κλίμακα. Και αυτή η μετάβαση στη μεγάλη κλίμακα του κράτους έθνους, άρα της ανασυγκρότησης, είναι εκείνη που μετακενώνει στη Δύση τις προδιαγραφές, άλλες προδιαγραφές σε σχέση με αυτές που μετακαίνωναν στην Ανατολή προηγουμένως, στην Αφροασία, οι Ρωμαίοι και των ελληνιστικών χρόνων, άρα οι προδιαγραφές της μεγάλης κλίμακας. Στη Δύση, το που λέγεται αναγέννηση, γίνεται δια των πόλεων. Μετεμφυτεύεται εκεί το καθεστώς των πόλεων. Πρώτα στην Ιταλία, γι' αυτό και στην Ιταλία έχουμε πόλεις και δεν συγκροτούνται κρατικές δεσποτείες, απολυταρχίες, γιατί εμφυτεύθηκαν, ήταν εσωτερική υπόθεση του Βυζαντίου, αναγνώριζαν το Βυζάντιο ως κεντρική μητρόπολη. Στο διάλογο που γίνεται μεταξύ των Βενετών και του Καρλομάγνου, λένε εμείς δεν ανήκουμε σε σένα, όταν τους ασκούσε πίεση για να πάνε μαζί του. Εμείς ανήκουμε στους άλλους, στους Βυζαντινούς. Αυτή λοιπόν, αυτός ο διαγωνισμός λοιπόν, όπου η έννοια της δύσεως, της νεωτερικότητας, δηλαδή της μεγάλης κλίμακας, γεννιέται στο Βυζάντιο, μετακενώνεται στη Δύση και μέσω αυτής, μέσω των πόλεων πρώτα, αρχίζει σιγά σιγά να ενοποιείται και σε επίπεδο εδαφικού κράτους ο εκεί χώρος, και έτσι δημιουργούνται οι δυτικές απολυταρχίες. Η διαφορά μεταξύ της δυτικής απολυταρχίας και της αφροασιατικής απολυταρχίας είναι η εξής, ότι η ανατολική είναι στατική. Αποδέχεται, όπως και η Οθωμανική, το καθεστώς των πόλεων, των κοινών, διότι τους προσφέρει πλούτο, δεν τους ενοχλεί. Απ' την άλλη μεριά όμως, στη Δύση διαμορφώνεται μια ανταγωνιστική σχέση μεταξύ του φέουδου, της κεντρικής φεουδαρχίας και του κοινού της πόλης, διότι είναι ο διαγωνισμός ποιος θα επικρατήσει, η δυναμική των πόλεων που θα γίνουν πόλη της πόλης κράτη ή η κεντρική εξουσία που θα τις υποτάξει στη δική της εξουσία. Εάν πάτε σε μία από τις ευρωπαϊκές πόλεις του Μεσαίωνα, αυτές που γεννιόνται στο δεύτερο Μεσαίωνα, θα διαπιστώσετε ότι τα τείχη τους δεν έχουν διαμορφωθεί για να τις προστατεύσουν από κάποιον εξωτερικό εχθρό, αλλά για να τις ελέγξει ο κεντρικός μονάρχης. Αυτή λοιπόν η πραγματικότητα είναι που οδηγεί σε μια ανταγωνιστική σχέση εσωτερικά δύο παραγόγων κατά τον τρόπο της μετακαίνωσης του Βυζαντινού, της Βυζαντινής κοσμόπολης, του ελληνικού κόσμου, του Βυζαντίου συγκεκριμένα, που είναι αφενός η πόλης, αφετέρου η εταιρική οικονομία που απέτρεψε τη δημιουργία δουλοκτητικού συστήματος στις πόλεις και στη Δύση γενικώς,
Ξέρουμε ότι η δουλεία αναπτύχθηκε μεταξύ των απικιών, αλλά ποτέ στην Ευρωπαϊκή Μητρόπολη, και συγχρόνως η κεντρική μοναρχία. Κεντρική μοναρχία είναι η αναπαραγωγή του βυζαντινού προτύπου του βασιλέως στις δυτικές κρατικές δεσποτείες. Με την ανάλογη διαφορά βεβαίως. Διότι αναπαράγουν το εξωτερικό μέρος, δηλαδή το τυπικό της αγγλικής μοναρχίας, της βρετανικής μοναρχίας σήμερα, είναι αυτό που περιγράφει ο Κωνσταντίνος Πορφυρογέννητος για το Βυζάντιο. Όλα τα τυπικά, συμπεριλαμβανομένου και του Μεσαιωνικού, του Καρλομάγνου και των άλλων. Αλλά με ποια διαφορά? Ότι ο ένας είναι ιδιοκτήτης του κράτους, απολυταρχικός άρχοντας, γιατί είναι μέσα σε φεουδαλικό καθεστώς και αυτός φεουδάρχης, ενώ ο Βυζαντινός βασιλιάς είναι εκλεγμένος βασιλιάς, κεντρικό πολιτιακό σύστημα είναι ο Δήμος και η Σύγκλιτος, και συγχρόνως είναι αυτός του οποίου η εξουσία βασίζεται πάνω σε συγκεκριμένους νομικούς κανόνες που δεν δύναται να υπερβεί χωρίς να υποστεί τη διάκριση μεταξύ βασιλέως και τυράννου, θεματοφύλακας πολύ σημαντικός μαζί με την κοινωνία του Δήμου είναι και η Εκκλησία, αυτή εισήγαγε την έννοια τη διάκριση μεταξύ βασιλέως και τυράννου, και συγχρόνως, γιατί η Εκκλησία είναι Εκκλησία του Δήμου των Πιστών, ο κλήρος εκλέγεται, αναπαράγει το πολεωτικό καθεστώς και εκλέγεται από τον Δήμο της κάθε πόλης και της κεντρικής πολιτείας ο Πατριάρχης και διοικείται από τις πόλεις. Δεν έχει αυτεξούσιο. Αυτό λοιπόν το σχήμα του βασιλέα που εκλέγεται αλλά ισοβίως, ανακαλείται ελευθέρως, καλείται να απολογηθεί και βεβαίως δεν μπορεί να κυβερνήσει αυθαιρέτως, είναι το σχήμα εκείνο το οποίο μας περιγράφεται απλόχερα από τις πηγές. Είναι ένας εκλεγμένος μονάρχης σε αντιπροσωπευτικό κατελάχιστον σύστημα. Στον τρίτο τόμο και στον τέταρτο τόμο, αλλά και στον πέμπτο τόμο που ανάγονται στο Βυζάντιο του ελληνικού κοσμοσυστήματος, αυτά μιλούν μέσω των πηγών. Θα με ρωτήσετε, μα και τι έχει συμβεί και το Βυζάντιο το τοποθετούν ως ξένο πολιτισμό, ως μεσαιωνικό πολιτισμό, ως φεουδαρχία στη χειρότερη εκδοχή της. Μα εδώ είναι η μεγάλη ρήξη που πραγματοποίησε από τη στιγμή που νίκησε το Βυζάντιο, δεν θα μπούμε τώρα για ποιους λόγους, και ακυρώθηκε ουσιαστικά ο ελληνικός δρόμος προς την εωτερικότητα και επικράτησε ο δυτικός δρόμος προς την εωτερικότητα. Ο δυτικός δρόμος από την απολυταρχία στον ανθρωποκεντρισμό ήταν ένας δρόμος που υπέσχετο όχι να πάρει τη σκυτάλη από εκεί που ζούσε ο ελληνικός κόσμος, δηλαδή από το κράτος της οικουμένης, άρα της δημοκρατίας, αλλά αντιθέτως από την αρχή του, δηλαδή με αναγωγή στον ελληνικό κόσμο από την προσολόνια προδρακόντια εποχή, για να οικοδομήσει σταδιακά τις ίδιες αρχές, τις ίδιες αξίες. Η διαφορά της κλίμακας, που είναι μια μεγαλειώδης διαφορά που κινητοποίησε όλη αυτή την τεχνολογία των υποδομών κλπ, δεν αναιρεί το γεγονός ότι από ανθρωποκεντρική άποψη, δηλαδή από εξέλιξη στο πεδίο των ελευθεριών, από την ατομική στην κοινωνική, οικονομική και πολιτική ελευθερία μέσα στο κράτος και στο επίπεδο της επικράτησης της οικουμένης, εκεί πραγματοποιήθηκε, αλλά εδώ έχει καταργηθεί και ξεκινάει από τη μηδενική αφετηρία, δηλαδή από τον αγώνα των φεουδαλικών κοινωνιών να μεταβούν από τη φεουδαρχία στον πρώιμο ανθρωποκεντρισμό. Αυτό και μόνο του εξηγεί γιατί σήμερα έχουμε την εκλόγιμη μοναρχία και μέχρι προχθές είχαμε την απολυταρχία. Γιατί ουσιαστικά η κατάργηση της δουλοπαρικίας και η καθολική ψήφος, αν θέλετε, δόθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα.
Άρα λοιπόν δεν συγκεντρώνονται οι προϋποθέσεις της δημοκρατίας, δεν συγκεντρώνονται οι προϋποθέσεις της αντιπροσώπευσης. Η μεγάλη ρήξη πραγματοποιήθηκε διπλή. Από τους ανθρώπους του διαφωτισμού στην απογείωση, στην υπέρτατη απογείωση της απολυταρχίας, δηλαδή τον τέλος 18ου και αρχές 20ου αιώνα, στην εποχή της Ιεράς Συμμαχίας. Η ρήξη με τις έννοιες που πραγματοποιούν από κοινού, συμφωνούν δηλαδή ότι παίρνουν ρήξη με την κλασική αρχαιότητα, παίρνουν τις έννοιες που συναντάμε εκεί και που γεννιόνται εκεί πρωτογενώς, τους αφαιρούν το περιεχόμενο, κρατούν την επιφάνεια και ορίζουν με αυτήν τις κοινωνικές, αξιακές ή θεσμικές προϋποθέσεις της εποχής τους. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά. Ότι μας έχουν οδηγήσει να ζούμε με την ιδέα μιας αυταπάτης, ότι ζούμε στο τέλος μιας εξελικτικής διαδρομής και όχι στις απαρχές της. Άρα, δεν μπορούμε να σκεφτούμε κάτι άλλο σήμερα. Η σημασία που το επισημαίνω αυτό. Δεν υπάρχει σήμερα, αφού σήμερα είναι και δημοκρατία και αντιπροσώπευση, ενώ πράγματι είναι μοναρχία, αυτό περιορίζει τόσο πολύ τη σκέψη μας, που εναλλακτικά θα σκεφτούμε ότι αν δεν μας αρέσει το παρόν σύστημα, μας το διδάσκουν άλλωστε, η εναλλακτική πρόταση είναι το αυταρχικό καθεστώς. Ακριβώς. Αυτό είναι το πρώτο σημείο της ρήξης. Το δεύτερο είναι η ρήξη με την κοσμοϊστορία, με την ομοθεσία της εξέλιξης. Όταν εκβάλλουν το Βυζάντιο, όταν μας διδάσκει αυτό το κράτος ότι δεν έχουμε συνέχεια στην ελληνική μας διαδρομή, εννοούν ότι διεράγει η ανθρωποκεντρική διαδρομή του κόσμου, ότι και το Βυζάντιο τελείωσε, ότι τον 5ο αιώνα που περιήλθε στη φεουδαρχία η Δύση, τελείωσε και το Βυζάντιο, άρα και εκεί η φεουδαρχία, και πήρε τη σκυτάλη η Δύση της ιστορικής συνέχειας από την αρχαιότητα στην νεωτερικότητα. Γι' αυτό και η ιστόρηση είναι αρχαιότητα, μεσαίωνας, νεωτερικότητα. Ο μεσαίωνας όμως είναι φεουδαρχία. Είναι δυνατόν να υπάρχει συνεκτική διαδρομή μεταξύ δύο ανθρωποκεντρικών περιόδων της αρχαίας και της νεότερης χωρίς ενδιάμεσο κρίκο, και πώς γεννήθηκε? Αυτά όλα όμως οικοδομήθηκαν από το διαφωτισμό, που τότε μεν ήταν μια αφετηρία, γιατί η σκέψη των διαφωτιστών ποια ήταν? Πώς θα αποτινάξουν τη φεουδαρχία και ποιο θα είναι το επόμενο κοινωνικό, οικονομικό και πολιτικό καθεστώς? Δεν μπορούσαν να φτάσουν περισσότερο παρά μόνον μέχρι, αυτό λένε οι ιδεολογίες του διαφωτισμού, μέχρι την πρώιμη ολιγαρχευωμένη μοναρχία. Αυτό λοιπόν το καθεστώς σήμερα τίνει να το υπερβεί κανείς. Αν λοιπόν σήμερα έχουμε ένα κεντρικό πρόβλημα, είναι αυτό. Και γι' αυτό πρέπει να συζητήσουμε διεξοδικά για την υπόθεση της τουρκοκρατίας. Στην τουρκοκρατία λοιπόν, αυτό που συμβαίνει είναι να έχουμε τη συνέχεια αυτής της ανθρωποκεντρικής διαδρομής με τα ίδια θεμέλια. Αφού ακυρώθηκε αυτή η ιστορική διαδρομή με την Βυζαντινή Κοσμόπολη και με τον Οθωμανό δυνάστη, όπως ήταν και ο Ρωμαίος προηγουμένως, το ερώτημα είναι τι απέμεινε. Στο ιστορικό συμβιβασμό λοιπόν, αναγκαστικό συμβιβασμό εννοείται, γιατί είναι το καθεστώς της κατάκτησης, παραμένει, διατηρείται το καθεστώς των πόλεων, των κοινών. Διατηρείται η εταιρική οικονομία. Αν διαβάσετε τον ανώνυμο της ελληνικής νομαρχίας, θα δείτε ότι δεν υπάρχει η αντίθεση εργασίας και κεφαλαίου. Υπάρχει η αντίθεση στο εσωτερικό της εταιρικής οικονομίας ή της εκμετάλλευσης κάποιου ισχυρού που κατάφερε να ξεφύγει λόγω των συνθήκων και να εκμεταλλεύεται την τοπική παραγωγή ή μέσω του δημοσιονομικού συστήματος. Άρα είναι οι εκφυλιστικές εκδοχές που συντρέχουν λόγω της Οθωμανικής Δεσποτείας. Αλλά στην πραγματικότητα όμως η εταιρική οικονομία θριαμβεύει και η εταιρική οικονομία συνδυάζεται με την
που είναι, είπαμε, η δημοκρατική οργανωμένη οικονομία και συνδυάζεται με το πολιτικό σύστημα που είναι ουσιαστικά στην μεγαλύτερη περιοχή του ελληνικού κόσμου η μέση δημοκρατία που μας περιγράφει ο Αριστοτέλης. Θα σας πω ένα παράδειγμα μόνο. Όποιο κοινό πάρουμε να εξετάσουμε, θέλω να σας πω ότι τόσο στο έργο μου η δημοκρατία ως ελευθερία, όσο και στο παλαιό αλλά εντελώς επίκαιρο έργο μου, που είναι και ογκώδες γιατί έχει και πηγές, για τα κοινά της Τουρκοκρατίας, εκεί δημοσιεύω και πολλά και συνταγματικά κείμενα των κοινών της Τουρκοκρατίας, αλλά και αποφάσεις των κοινών. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους γνωρίσματα, λοιπόν? Πρώτα-πρώτα, η ύπαρξη της Εκκλησίας του Δήμου. Δεν έχει σημασία αν τη λένε μάζοξη, αν τις δίνουν άλλα ονόματα. Σημασία έχει ότι συντρέχει, είναι συντρέχουσα η Εκκλησία του Δήμου. Η Εκκλησία του Δήμου, λοιπόν, θα μας πει μέσα από τα έγγραφα, θα μας περιγραφεί. Σήμερα συναχθήκαμε όλοι, μικροί και μεγάλοι, είναι στερεότυπη έκφραση για να δείξει, όχι σε ηλικία, αλλά σε σπουδαιότητα, οικονομική ή άλλη, επιφάνεια, όλοι μικροί και μεγάλοι, λοιπόν, συγκεντρωθήκαμε και αποφασίσαμε. Και βάζουν την υπογραφή τους από κάτω. Ή το σημείο του Σταυρού ή διάφορα άλλα. Άρα αναγνωρίζεται αυτός ο Δήμος. Άρα η Εκκλησία του Δήμου. Είναι χαρακτηριστικό και το έχω διαπραγματευτεί για την περίπτωση της Αθήνας και για πολλά άλλα κοινά. Έτσι, νησιωτικά ή μακεδονικά ή μικρασιατικά κλπ. Αλλά η περίπτωση της Αθήνας είναι πολύ χαρακτηριστική, την δημοσιεύω στο «Η Δημοκρατία ως Ελευθερία», όπου ακριβώς με αφορμή την καταχρέωση και τον κίνδυνο να καταργηθεί το μοναστήρι της Κεσαριανής, κινητοποιήθηκε ο κόσμος της Αθήνας, και όταν λέμε της Αθήνας, της επικράτειας της Αθηναϊκής, που είναι η Αττική, έχει περίπου τα ίδια σύνορα με την αρχαία Αθήνα, για να το διασώσει, το αρχαίον τούτο ιερών καταγώγιων. Και ακριβώς εκεί βλέπουμε πώς λειτουργεί η συνέλευση του λαού και ποιον ρόλο παίζουν οι προύχοντες. Κατά την ίδια έννοια που ένα άλλο παράδειγμα, είχαν καταφέρει να υπαρχθούν σε ένα ευνοϊκότερο καθεστώς. Ξέρετε, η έννοια των προνομίων στην Τουρκοκρατία, το Οθωμανικό καθεστώς κληρονόμησε, όπως είπαμε, πάρα πολλά στοιχεία για να διαχειριστεί τη σχέση του με τον ελληνικό κόσμο, άρα με τα κοινά, από το Βυζάντιο. Παραδείγματος χάρη την έννοια των προνομίων, τη διαπραγμάτευση και την εγκαθίδρυση μιας σχέσης προνομιακής ενός κοινού, γιατί έχει ειδικές προνομιακές συνθήκες παραγωγής ή άλλες, όπως τα μαστιχοχώρια στη Χίο, τα μαντεμοχώρια στη Χαλκιδική και πολλά άλλα, και καταφέρνουν έτσι να έχουν ένα ευνοϊκότερο φορολογικό καθεστώς και πολλά άλλα. Η Αθήνα, λοιπόν, είχε πετύχει κάποια στιγμή να αποκτήσει ένα πιο ευνοϊκό καθεστώς, το οποίο ευνοϊκό καθεστώς στη συνέχεια το χρησιμοποίησε για να το αντιτάξει, να το αντιτείνει στον Πασά της Χαλκίδας, ο οποίος ερχόταν στην Αθήνα να εισπράξει αυτό το φόρο και συνήθως συζητούσε περισσότερο από αυτόν που περιείχε η έννοια του κτηματολογίου, δηλαδή της υποχρέωσης προς τον δικαιούχο Οθωμανό. Κάποια στιγμή, λοιπόν, αυτό ανανεώνονταν κάθε χρόνο, όπως γινόταν και με τα αντίστοιχα πώς λέγονται στο Βυζάντιο, προνόμια που εδίδονται είτε σε μοναστήρια είτε σε κοινά κλπ. Λοιπόν, αυτό το καθεστώς άργησε, το Φιρμάνι άρχισε να έρθει στην Αθήνα και εποφελήθηκε ο Πασάς της Χαλκίδας να έρθει με την κουστοδία του πανηγυρικά να εισπράξει τους φόρους
Γιατί είχε εξαιρεθεί από την επικράτειά του η Αθήνα, για να έχει ευνοϊκότερο καθεστώς. Εκείνη τη στιγμή όμως είχε φτάσει λίγο πριν, χωρίς να το έχει πληροφορηθεί ο Πασάς της Χαλκίδας, το Φυρμάνι. Και βγήκε, λέει, όλος ο λαός μαζί με τους άρχοντές του να τον προϋπαντήσουν. Του έδειξαν το Φυρμάνι, το προσκύνησε και γύρισε πίσω. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα που μας επιτρέπει, ξέρετε, να κάνουμε μια διευκρίνηση. Ότι όλη η ιστόρηση της τουρκοκρατίας κατατείνει να δείξει ότι το ανθρωποκεντρικό καθεστώς της δημοκρατίας που βιώνουν οι Έλληνες στην εποχή αυτή είναι κατώτερο από το φεουδαλικό καθεστώς ή ολιγαρχικό καθεστώς των κοινών που αναπτύχθηκαν με τον τρόπο της μετακένωσης, δηλαδή το τριτοκοσμικό κοινό που αναπτύχθηκε στη Δύση. Άρα και ο ελληνισμός του τουρκοκρατής ήταν κατώτερος. Γι' αυτό και εισέπραξε το δυτικό κράτος, γιατί δεν είχε κάτι άλλο να προτείνει. Αυτό όμως το πολιτιακό καθεστώς που δεν το ανακάλυψαν οι Έλληνες της τουρκοκρατίας, αλλά το κληρονόμησαν, γιατί και οι βυζαντινές πηγές το ίδιο αναδεικνύουν και έως και την αρχαιότητα οι προηγούμενες περίοδοι, αυτό το καθεστώς επιβεβαιώνεται πανηγυρικά, βεβαίως, στη διαχρονία, όπως είπαμε, μέσω της Εκκλησίας. Η Εκκλησία οικοδομήθηκε ως Εκκλησία του Δήμου των Πιστών. Άρα με δημοκρατικά χαρακτηριστικά επανέφεραν, είναι ένα είδος αντίδρασης προς την ρωμαϊκή ολιγαρχία. Επανέφεραν τη δημοκρατία και το κοινωνικό πρόταγμα μέσα στην Εκκλησία του Δήμου των Πιστών, ως κοινωνικό πρόταγμα και όχι ως ατομική αγαπητική σχέση. Το δεύτερο χαρακτηριστικό γνώρισμα που ανάγεται στην ιστορικότητα των ελληνικών κοινών και που επιβεβαιώνουν ότι τα κοινά της τουρκοκρατίας, οι λεγόμενες κοινότητες, ερμηνεύονται με βάση την ιστορικότητα των πόλεων, γιατί είναι καταγωγικά πόλεις, είναι ο τρόπος ανάδειξης και λειτουργίας των προυχόντων, των προεστών. Ο όρος είναι βυζαντινός και προηγουμένως ελληνιστικός, οι προεστοί, αυτοί που προείστανται. Εκλέγονται για 6 μήνες έως ένα χρόνο, όσο και στην αρχαία δημοκρατία. Επίσης, είναι πάντα συνοδικές οι αρχές. Συνοδικές σημαίνει ποτέ ένας. Αλλά όταν είναι 4 ή 5 οι όσοι, έχουν αυτοτελή αναγωγή στον εκλογέα τους. Δεν είναι όπως το Υπουργικό Συμβούλιο που ο ένας διορίζει και πάβει τους άλλους. Ο καθένας έχει αυτονομία νομιμοποίησης ως προεστός, άρα και αυτονομία, δυνατότητα αυτονομίας λόγου. Το άλλο στοιχείο το οποίο έχουν είναι ότι εκεί επικρατεί η ομοφωνία, όχι η αρχή της πλειοψηφίας μεταξύ των προεστών. Και αυτό σκοπίμως για να μην δημιουργούνται εσωτερικές ιεραρχήσεις και εν διαφωνία να παρακάμπτεται, μάλλον να επιβάλλεται η πλειοψηφία και να παρακάμπτεται ο Δήμος για τα μείζωνα ζητήματα. Πώς επιβεβαιώνεται η ομοφωνία? Η σφραγίδα του κοινού, και αυτό είναι μια κληρονομιά του Βυζαντίου, η σφραγίδα του κοινού είναι κομμένη σε τόσα κομμάτια όσοι και προεστοί. Ο καθένας κατέχει ένα κομμάτι. Για να υπάρξει η σφραγίδα λοιπόν, πρέπει να ομονοήσουν όλοι, να συμφωνήσουν σε μια απόφαση, διαφορετικά αν δεν συμφωνούν πρέπει να επικαλεστούν είτε το σώμα, το ευρύτερο σώμα των γερόντων, όπως λέγονται, που είναι εκπρόσωποι συντεχνιών και άλλων, είτε που αυτές ανάγονται στη λαϊκή του συνέλευση, άρα στην Εκκλησία του Δήμου, είτε στον ίδιο το Δήμο. Όταν παρουσίασα αυτό το επιχείρημα, γιατί δεν το συναντάει, πολλοί μελετητές έχουν διερευνήσει τις πηγές των κοινοτήτων, όπως τους τα λένε κακώς, αλλά εν πάση περιπτώσει για να συνονοούμαστε, διαφόρων περιοχών, με κορυφαίους τον Σβορώνο, τον Πανταζόπουλο και πολλούς άλλους σε τοπικές ιστορίες, αλλά όλοι μιλάνε για κοινοτικό φαινόμενο που περίπου το ορίζουν όπως το δυτικό, αλλά κανείς δεν έκανε αυτή την αναγωγή
στο ιστορικό γεγονός της ανάπτυξης του ανθρωποκεντρικού κοσμοσυστήματος μικρής κλίμακας με βάση τη θεμέλια κοινωνία της πόλης. Άρα το κοινό του Βυζαντίου που το αποκαλούν εκεί ούτως ή άλλως πόλη, το κοινό της Τουρκοκρατίας που το αποκαλούν κυρίως κοινό, όπως και τα υπόλοιπα των ρωμαϊκών και ελληνιστικών χρόνων, δεν είναι τίποτε άλλο παρά η ομοθετική εξέλιξη των πόλεων κρατών, δηλαδή των θεμελίων πολιτιακών και κοινωνικών σχηματισμών του ανθρωποκεντρικού ή ελληνικού κοσμοσυστήματος που ξεκινάει από τους κρητομικηναϊκούς χρόνους και τελειώνει με την ανάδειξη, την κυριαρχία του δυτικού δεσποτικού κράτους. Αυτό έχει, όπως αντιλαμβάνεστε, τεράστια σημασία, διότι ανατρέπει άρδιν την ιστορική αντίληψη των πραγμάτων και δείχνει ακριβώς αυτό που θα δούμε την επόμενη συνάντησή μας, ότι αυτός ο κόσμος δεν στοχαζόταν, της τουρκοκρατίας εννοώ, δεν στοχαζόταν με γνώμονα την απόσυση μιας φεουδαρχίας που δεν είχε, με γνώμονα την απόσυση μιας απολυταρχίας δυτικού τύπου, δηλαδή σε μετάβαση, στοχαζόταν με τους όρους της ανασύνταξής του, με την αποτύναξη του Οθωμανικού ζυγού, με τους όρους της κοσμόπολης, δηλαδή του κοσμοπολιτιακού αυτού τύπου κράτους, που θα είχε στο εσωτερικό του το κοινό και στο πλαίσιο αυτό τη δημοκρατία και στο επίπεδο της πόλης, το πολιτικό δηλαδή, και στο επίπεδο της οικονομίας. Αυτό λοιπόν το πρόταγμα είναι που το συναντάμε στο Ρίγα, το συναντάμε στους άλλους στοχαστές της εποχής, το συναντάμε στους φαναριώτες, το συναντάμε στη φιλική εταιρεία και σε όλους, διότι το πρόταγμα της ανασυγκρότησης της κοσμόπολης με την αποτύναξη του Οθωμανικού ζυγού συναντιέται επίσης με τη φιλοδοξία της διαδοχής στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, δηλαδή της γεωγραφικά συντεταγμένης κοσμόπολης στα σύνορα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ή τουλάχιστον στο ουσιώδες που περιλαμβάνει την ελληνική Χερσόνησο μέχρι την Βλαχία και τη Μολδαβία και τη Μικρά Ασία. Επομένως, είναι ένας άλλος κόσμος, ο οποίος άλλος κόσμος αναφέρεται σε αυτό το ιστορικό γεγονός, γιατί αποτελεί τη συνέχειά του, στοχάζεται αυτοτελώς, παρόλο που διαλέγεται, όπως διαλεγόταν πάντα στο παρελθόν, με τους γείτονές του, με όλους, έτσι, τους δυτικούς, τους ανατολικούς Ιόπιους. Ο Ηρόδοτος στοχαζόταν και αναφερόταν στους Αιγυπτίους, ο Πλάτωνας επίσης, ο Ρήγας αναφερόταν στους δυτικούς, διότι εκεί παρήγεται επίσης μια κάποια σκέψη. Αλλά η διαφορά τους είναι ουσιώδης. Στην πραγματικότητα, αυτό που συνέβη με το πρόταγμα της Επανάστασης και με το σκοπό της Επανάστασης ήταν μια τελευταία προσπάθεια να ανακτηθεί ο ελληνικός δρόμος προς την νεωτερικότητα, δηλαδή προς το κράτος-έθνος που θα ήταν κοσμοπολιτιακό και που ακριβώς εδώ είναι να θρηνήσουμε με την αποτυχία της Επανάστασης σε αυτή την μήτρα που απέμεινε του ελληνικού ανθρωποκεντρικού κόσμου. Ήρθε η Δυτική Απολυταρχία να εμφυτεύσει το κράτος της Απολυταρχίας, το οποίο έγινε πια ασύμβατο και όπως λέω στο βιβλίο μου που περιγράφει αυτά τα 200 χρόνια, Ελληνισμός και Ελλαδικό κράτος, στοιχειοθετεί την έννοια δύο αιώνων αντιμαχίας. Ή εσείς ή εμείς. Είναι μια θανάσιμη αντιμαχία, η οποία άλλωστε συμβολίστηκε με την διάκριση εάν θα πρέπει κέντρο εθνικό να είναι η Κωνσταντινούπολη ή η Αθήνα. Αλλά όμως αυτός ο κόσμος σκέφτεται σε όλη την ιστορική αυτή διαδρομή, ελπίζω το έχω αποδείξει διότι έχω αναδείξει τις πηγές που αποκρύπτονται, το εθνικό του χαρακτηριστικό.
δεν υπήρξε ποτέ τόσο πολύ ελληνικό κράτος στην περίοδο της Οικουμένης όσο το Βυζαντινό κράτος. Το δηλώνουν οι ίδιοι. Δεν το συνάγουμε εμείς από μόνοι μας. Γιατί να αποκρύψουμε, γιατί να το αποκρύψουμε όμως. Κατά την ίδια έννοια που και ο ελληνικός κόσμος της τουρκοκρατίας συνεχίζει να στοχάζεται με όρους έθνους, αλλά έθνους της κοινωνίας, έθνους που της κοινωνίας που υποστασιοποιείται ως έθνος κοσμόπολη, άρα ένα έθνος δημοκρατικό που την ευθύνη του την έχει η συντεταγμένη δημοκρατικά κοινωνία και όχι ο μονάρχης, όπως είναι στην απολυταρχία και όπως είναι και στο νεότερο κράτος που ζούμε σήμερα. Έως εδώ, με την αναγγελία του επόμενου μαθήματος, φτάσαμε, σταματώ εδώ και παραμένω στη διάθεσή σας. Έχουμε ακόμα, γιατί παρά 10 μου έχουν πει ότι πρέπει να σταματήσουμε, έχουμε ακόμα περίπου 15 λεπτά, είμαι στη διάθεσή σας να συζητήσω οποιαδήποτε αντίρρηση ή απορία, ερώτηση κλπ. Πατάτε, ανοίγετε το μικρόφωνο σας. Θα ήταν χρήσιμο να ανοίγετε και την εικόνα σας για να έχουμε την ψευδαίσθηση ότι είμαστε σε κοινό χώρο και παραμένω στη διάθεσή σας. Καλησπέρα σας, με ακούτε? Ναι, ναι. Συγγνώμη, δεν έχω καλή σύνδεση και δεν μπορώ να ανοίξω το... Δεν πειράζει, αν δεν μπορείτε, δεν είναι καλός ο κόσμος. Ευχαριστώ. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι εξαιρετική ομιλία για μας, για μένα προσωπικά πολύ διαφωτιστική. Απλά ήθελα να ρωτήσω, σχετικά με την έννοια του Βυζαντινού, κάποιοι ιστορικοί υποστηρίζουν ότι οι ίδιοι δεν χρησιμοποιούσαν αυτόν τον όρο. Τι συνέβαινε πραγματικά? Δηλαδή, λέγανε ότι εμείς είμαστε Ρωμαίοι πολίτες. Ακούστε. Δεν είναι κάποιοι που υποστηρίζουν. Mm-hmm. Είναι όλοι που το υποστηρίζουν. Μηδενός εξαιρουμένου. Αποτελεί, δεν έχω συναντήσει κανέναν που να διαφοροποιείται στο ότι το Βυζάντιο αξινομείται στο Μεσαίωνα, διότι η ιστόρηση γίνεται με το Μεσαίωνα και όχι με την ομοθεσία της εξέλιξης του ανθρωποκεντρικού κόσμου. Άρα λοιπόν και το αντίστοιχο ονοματοδοτικό είτε δεν μπορούν είτε δεν θέλουν να το δουν με τα μάτια των Βυζαντινών και γι' αυτό θεωρούν ότι ο πρώτος που το είδε ήταν στον, αν θυμάμαι καλά, στον 17ο αιώνα ο Ιερώνυμος Γουλφ ο Γερμανός. Είναι απολύτως ψευδές. Στον τρίτο τόμο που εξετάζω αυτή την μετάβαση, την παράδοση των κλειδιών της Ρώμης στους Έλληνες από τους Ρωμαίους και την εξέλιξη της ταυτότητάς του, διαπιστώνουμε τι. Πρώτα-πρώτα ότι ο κόσμος στον οποίο ουσιαστικά εγκαθίσταται η νέα Μητρόπολη είναι ελληνικός. Άρα το ερώτημα τίθεται ως προς το κράτος του Βυζαντίου, δηλαδή τους θεσμούς και αυτούς που υπηρετούν τους θεσμούς, όχι και ως προς την Κωνσταντινούπολη που είναι η πρωτεύουσα. Όταν πηγαίνουν οι Βυζαντινοί βασιλείς να συνομιλήσουν, όπως ο Ιουστινιανός με τον Δήμο, συνομιλεί ελληνικά. Η Εκκλησία της Κωνσταντινούπολης μιλάει ελληνικά. Αλλά αυτό, δηλαδή ο εξελληνισμός του κράτους στις βασικές του ονοματοδοσίες αρχίζει σιγά σιγά να προσαρμόζεται και όχι από την πρώτη μέρα. Αλλά όταν εξετάζουμε τις πηγές, που σημαίνει τους ιστορικούς, τον Αγάθιο και πολλούς άλλους, τον Πατρίκιο που είναι και αυτός που γράφει το πρώτο εγχειρίδιο περί πολιτικής επιστήμης. Διαπιστώνουμε τι.
ότι από την πρώτη μέρα έως την τελευταία μιλάνε για Έλληνες ή για Γρεκούς. Όταν στην εποχή του Ιουστινιανού, που θεωρείται ο μεγάλος διώκτης των χριστιανών, μελετάμε τις πηγές, διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν ιστορικοί που μιλάνε για Έλληνες και δεν μπερδεύουν αυτό που έγινε στη συνέχεια τους Έλληνες με τους μη χριστιανούς. Η έννοια, ακόμα και στην πιο σκληρή εποχή του χριστιανισμού, διαπιστώνουμε ότι η έννοια του Έλληνα είναι δυσυπόστατη. Εκφράζει από τη μια μεριά τον οπαδό της Ολύμπιας θυσχίας, αλλά συγχρόνως αποδίδει και την εθνοτική αναφορά του Έλληνα. Όταν συναντάει ο, πώς λέγεται, ένας πρέσβης, ιστορικός μάλιστα, ο Πρίσκος, δεν θυμάμαι, το αναφέρω μέσα άλλωστε στον τρίτο τόμο, πηγαίνει στη Σκυθική, πρέσβης, στους βαρβάρους, και συναντάει ξαφνικά κάποιον που είναι ντυμένος μεν σκυθικά, αλλά μιλάει άπτεστα ελληνικά. Και του λέει, πώς τα άμαθες τα ελληνικά, και του λέει, είμαι Γρεκός. Τι δηλώνει αυτό, δεν δηλώνει ταυτότητα? Προσέξτε, κατ' οικονομίαν, πολλές φορές αναφερόταν η έννοια Γρεκός, αντί για Έλληνας. Αλλά στην ιστορική διαχρονία έχει μείνει σε συμβολικό επίπεδο πολύ μνημειώδης, αν θέλετε, η αντιπαράθεση ενός εκ των πατέρων της Εκκλησίας με τον Ιουλιανό, που του λέει, με ποιο δικαίωμα οικειοποιείστε εσείς την έννοια και την γραμματεία των Ελλήνων, και εμείς είμαστε της ίδιας κατηγορίας και είμαστε εξίσου δικαιούχοι. Η αντιπαράθεση που ήταν ένας εμφύλιος μεταξύ της παλαιάς και της νέας θρησκείας, όπως σε κάθε εμφύλιο, όπως ξέρετε, οι αντιμαχόμενοι δεν διακηρύσουν την κοινή τους ταυτότητα, διακηρύσουν την ταυτότητα της ιδιαίτερης αναφοράς για την οποία διαπράττουν τον εμφύλιο. Και εδώ λοιπόν με τις δύο θρησκείες αυτό συνέβη. Δεν έχουμε αλλαγή ταυτότητας εθνοτικής. Αν διαβάσετε και τα πιο σκληρά χριστιανικά κείμενα, θα διαπιστώσετε ότι η ονοματοδοσία των διαφόρων δεν γίνεται με βάση τη χριστιανικότητα ή την οποιαδήποτε άλλη θρησκευτική τους κατηγορία, αλλά με βάση την εθνοτική τους αναφορά. Είναι Βούλγαροι, είναι Λατίνοι, είναι Ιλυριοί, είναι οτιδήποτε. Αυτό είναι ο γενικός κανόνας των Βυζαντινών. Όταν θα γίνει ο διάλογος μεταξύ των Δυτικών, τον 9ο αιώνα, μεταξύ του Πάπα Νικολάου και του Μιχαήλ του Τρίτου, νομίζω, της εποχής του Φωτίου, έχει σημασία γιατί αυτός κατήφθηνε τα πράγματα, ο διάλογος που μας διασώθηκε, το κείμενο του Νικολάου του Πάπα, τόσο νωρίς, έτσι, να το ξέρετε αυτό. Τι λέει? Εσείς, λέει, δεν είστε Ρωμαίοι. Είστε Έλληνες από την ενδυμασία μέχρι τις καταγωγικές σας αναφοράς, μέχρι την ταυτότητά σας, μέχρι τον τρόπο της ζωής σας, και μιλάτε και ελληνικά και όλα. Τι δουλειά έχετε με τη Ρώμη? Εμείς είμαστε Ρωμαίοι. Και του απαντάει ο άλλος, βεβαίως γιατί συνάγεται αυτό, ότι εμείς είμαστε κληρονόμοι του Ρωμαϊκού Ιμπέριουμ, διότι εσείς, προσέξτε, εσείς και η γλώσσα σας, η λατινική, είναι βαρβαρική και σκυθική. Δεν δικαιούστε να λέγεστε Ρωμαίοι. Αυτό είναι το περιεχόμενο του. Αλλά θα ήταν παράδοξο μέχρι το τέλος της ρωμαϊκής κυριαρχίας να διατηρήσει ο Έλληνας την ταυτότητά του, αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς, και να απαλλαγεί της ταυτότητάς του, να αλλάξει ταυτότητα όταν πάβει να υπάρχει ρωμαϊκή ταυτότητα. Και απομένει μόνο το ρωμαϊκό κράτος που συμβολίζει τι? Το ρωμαϊκό Ιμπέριουμ.
Ο διάλογος αυτός ότι εμείς ως Έλληνες είμαστε κληρονόμοι της Ρώμης, δηλαδή της ρωμαϊκής, του δικαιώματος στη ρωμαϊκή ηγεμονία, φτάνει μέχρι το τέλος. Ο Βατάντζης τα ίδια θα πει. Και από την άλλη μεριά, όταν τον ένατο αυτόν αιώνα αρχίζει να διεκδικείται για να μπορέσει να αποκτήσει αυτονομία η Δύση, γιατί δεν της αναγνώριζε το δικαίωμα να έχει ανεξάρτητα κράτη το Βυζάντιο, θεωρούσε ότι είναι δική του οικουμένη. Όταν λοιπόν άρχισαν να, για τον παππών και τον άλλων των ηγεμόνων, άρχισαν να αμφισβητούν αυτό το γεγονός, τι συνέβη? Έρχεται ο βασιλιάς του Βυζαντίου και αποκτά ξανά, ανακτά ξανά βασιλεύς των Ρωμαίων. Αλλά και όταν μιλάνε για Ρώμη, αυτό που τελικά συμβαίνει, Ρωμαίους εννοούν τους Έλληνες. Εμείς οι Ρωμαίοι που καταγωγικά είμαστε οι αρχαίοι. Λέει ο Χαλκοκονδύλης στο τέλος, και κλείνω με αυτό γιατί πρέπει να μου κάνουν νόημα ότι πρέπει να σταματήσουμε για να αρχίσει η επόμενη διάλεξη. Όταν ο Χαλκοκονδύλης διαλογίζεται για το τι είναι τελικά, λέει είτε Έλληνες, είτε Ρωμαίοι, είτε Γραικοί αποκαλούμαστε, εμείς είμαστε απόγονοι του Αλέξανδρου, του Περικλή και των άλλων. Άρα καταγωγικά και εθνικά Έλληνες. Αυτό είναι το γένος των... Το κράτος όμως ορίζεται, και ο Σάκης μιλούσαν για το κράτος και το πολιτεύεστε μιλούσαν με τους όρους της Μητρόπολης, δηλαδή ως Βυζάντιο. Από την αρχή μέχρι το τέλος.